Καλημέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα απλά και ανδρικά. Είμαι ο Σπύρος και έχω δίπλα μου όπως πάντα το Θέμη και το Χρήστο. Καλημέρα. Καλημέρα, παιδιά. Και σήμερα έχουμε μαζί μας τον άνθρωπο που προστατεύει τις ψυχές χωρίς φωνή, όπως λέει. Πάμε intro. Όπως τα έχετε δει από τον τίτλο, έχω μαζί μου σήμερα στο Απλά και Ανδρικά τον Παναγιώτη Μίλα. Παναγιώτη, έλα, ευχαριστούμε που είσαι εδώ. Καλώς όρισες. Λοιπόν, μακράν το καλύτερο δώρο που έχω πάρει ποτέ σε εκπομπή. Δείξτε, πες στον κόσμο τι είναι. Πες στον κόσμο. Είναι ο Πάνισερ. Λατρεύω Πάνισερ. Τα παιδιά μου έφτιαξαν τη διάθεση και τώρα θα έχει. Εδώ χαμογελάρα τώρα από την αρχή στο τέλος. Θα περάσουμε καλά, θα περάσουμε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθες. Εγώ ευχαριστώ, παιδιά. Φέρνουμε ανθρώπους που παρακολουθούμε το έργο τους και μας αρέσουν έτσι και έχουν πράγματα να πούν. Και πιστεύουμε ότι είσαι ένας άνθρωπος που έχει πολλά να πει και στο δικό μας κοινό. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Ναι, είσαι ναι, γουστάρω. Πες μας μερικά πράγματα για σένα, για τους ανθρώπους που δεν σε γνωρίζουν. Τι είσαι εσύ? Δύο μέτρα άντρας, πλούσιος, με θεληματικό πηγούνι και γωνίες. Μην κοιτάς που τις έχω κρύψει. Όλα αυτά υπάρχουν, παιδιά. Ωραίος. Απλά δεν φαίνονται. Λοιπόν, παιδιά, ένας απλός άνθρωπος είμαι. Δεν έχω κάτι διαφορετικό. Απλά ίσως αυτό που με έχει βοηθήσει, να πω εισαγωγικά, είναι ότι γενικά το λίγο για μένα στη ζωή μου δεν δουλεύει. Ωραία. Σε ό,τι και να ασχοληθώ, ναι, ό,τι και να κάνω. Από τα χόμπι μου μέχρι τον τρόπο ζωής μου. Οπότε επειδή τα κάνω όλα στην υπερβολή τους, μάλλον ξέρω εγώ, μαθεύετε, το γουστάρω κι εγώ και γουστάρουμε όλοι. Από το μηχανάκι δηλαδή που ξεκίνησα να έχω μηχανάκι και αργά κιόλας στα 21-22. Δεν είχα παπιά και τέτοια, παιδιά. Χαλιαμπούσα με τη μία. Όχι με τη μία. Το πρώτο μηχανάκι που πήρα, άκου εδώ τώρα σκηνικό, φίλε. Δεν θα το πω αυτό και θα βγάλει ψυχοφάρμακα να μου δώσετε. Πες. Κάτι έχουμε μέσα. Δεν με τραβάγανε ποτέ τα μηχανάκια έτσι πολύ, ρε παιδί μου. Εντάξει, αν το κοιτάξω εγώ έτσι σαν πιτσιρικά, ας πούμε, αυτό μέχρι εκεί ήταν η σχέση μας. Και έψαχνα την αγορά να πάρω αυτοκίνητο. Mm-hmm. Παρένθεση, ακόμα δεν ξέρω να οδηγώ αυτοκίνητο. Εκτός αν πιάνετε το PlayStation, οπότε είμαι οδηγός αγώνων. Λοιπόν, άκου σκηνικό τώρα. Κατεβαίνω μαζί με ένα φιλαράκο από το γυμναστήριο και καβαλάει ένα μηχανάκι τύπου Harley, ήταν το Dragstar το 6,5 για όσους γνωρίζουν. Και του λέω, ωραίο μηχανάκι. Ευχαριστώ. Το πουλάς? Το πουλάω. Και πήρα μηχανάκι, παιδιά. Έτσι. Όπως τα ακούς, μου το έφερε έξω από το σπίτι και του λέω, σε παρακαλώ μου το ανεβάζεις στο πεζοδρόμιο. Δεν ήξερα τι να το κάνω, δεν ήξερα πώς παίρνει μπροστά. Πήρα μηχανάκι και δεν ήξερα πώς παίρνει μπροστά. Στορκίζομαι, δεν ήξερα τίποτα. Το είδα, μου άρεσε, με τράβηξε και το πήρα. Και ξεκινάω, εντάξει, ναι, αυτό πραγματικά ήθελε τον κεματέρ. Ξεκινάω, παιδιά, το μηχανάκι, οι πρώτες μου βόλτες ήταν με το πόδι. Πατίνι. Δεν ήξερα να το βάλω μπροστά, να οδηγήσω, δεν ήξερα. Και είχα τόσο μεγάλη έτσι, κάψα και τρέλα να το μετακινήσω που το πήγαινα με τα πόδια. Δεν με ένοιαζε. Ποιοι βλέπανε, δεν με ένοιαζε τίποτα. Έκανα και τον ήχο μόνος μου. Λοιπόν, κάποια στιγμή έμαθα και το βάλα και μπροστά. Ξεκίνησα και λίγο πέρα εδώ. Θεμούσβηναν οι φορίτσες, περιπέτεια το να τ' άλλο. Το έμαθα. Το κράτησα τρεις μήνες που έβγαλα και το δίπλωμα. Και μετά πήρα ένα πιο πρακτικό μηχανάκι. Ένα CBR 900. Για τη λαϊκή, για την πόλη. Το κράτησα κανένα χρόνο και μετά πήρα Hayabusa, το πρώτο, το Gen 1. Ωραία. Ναι, και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε, που έχω ένα Hayabusa δραξτεράδικο 337 άλογα. Που όποιος το δει νομίζει ότι το έχω κλέψει από τον Batman. Είναι ωραία. Μαύρο μάτ, είναι έτσι ένα παράξενο πράγμα. Έχει την νεκροκεφαλάρα του Πάνισερ, εννοείται. Πάνισερ, συγγνώμη. Πώς κόλλησε με τον Πάνισερ, εσύ? Και με τον Κράτος. Μ' αρέσει πάρα πολύ η φιλοσοφία του, φιλαράκι. Ταυτίζομαι πάρα πολύ. Εξήγησε το λίγο στον κόσμο, έτσι. Να το εξηγήσω πολύ. Να. Λοιπόν, Κράτος καταρχήν του Αζάρα εδώ. Κράτος. Και στο πρόσωπο έχει το σήμα του Πάνισερ. Και ναι, και στην κεφάλαια εδώ πέρα, έτσι διακριτικά. Λοιπόν.
Εδώ και κάποια χρόνια έχω ξεκινήσει αυτό το εθελοντικό έργο που έχετε δει όλοι. Και μου αρέσει να το λέω ότι μιλάμε για αυτούς που δεν έχουν φωνή, για τα πλασματάκια αυτά. Τα αγαπάω πάρα πολύ, τα λάτρεψα και τον άνθρωπο αγαπάω και πιστεύω στον άνθρωπο. Mm-hmm. Λοιπόν, μου αρέσει λοιπόν ο Punisher, γιατί τιμωρεί, ο τρόπος που τιμωρεί για να πετύχει αυτό που πιστεύει, τέλος πάντων η εκδίκηση κτλ. Μ' αρέσει σαν φιλοσοφία. Δεν το εφαρμόζω. Δεν έχω σκοτώσει πολλούς. Και ο κράτος που επίσης για να πετύχει το σκοπό του τα βάζει με θεούς, με δαίμονες, δεν σταματάει πουθενά, δεν κολώνει πουθενά και το πετυχαίνει. Αυτό θέλω να είναι και μένα η δέσμευσή μου απέναντι στα ζωάκια, απέναντι στους ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Θέλω να ξεπεράσω όλα τα εμπόδια, είτε είναι θεοί είτε είναι δαίμονες, και να βγω νικητής. Τόσο πολύ το πιστεύω μέσα μου, που οι τατουαζάρες που βλέπετε είναι αυτό που νιώθω και είναι μια μορφή δέσμευσης. Έχω σημαδέψει το σώμα μου για όλη μου τη ζωή και βλέπεις όλο μου το σώμα θα γίνει με αυτό που πιστεύω και με αυτό που θέλω να κάνω από εδώ και πέρα μέχρι να κλείσω τα ματάκια μου. Θέλω να προσφέρω, φίλε. Πιστεύεις ότι αυτός ο τρόπος σκέψης που περιγράφεις τώρα, δηλαδή η δέσμευση, η αφοσίωση, η ευθύνη που παίρνεις πάνω σου, τα βάζουμε θεούς και δαίμονες, έχει βοηθήσει στο να βγει αυτό το έργο τέλος πάντων της ομάδας Angels λίγο προς τα έξω και να πετύχει αυτό το σκοπό της? Από εκεί ξεκινήσαμε όλα. Άμα δεν υπάρχει ένας άνθρωπος να τον πιστεύει με όλη την ψυχή, δεν θα βρεθούν άνθρωποι να τον ακολουθήσουν. Ναι. Άμα δεν ένιωθαν οι εθελοντές, ο κόσμος, ότι εγώ αυτό το πιστεύω ότι θα γίνει, mm-hmm. θα αλλάξουμε την νεολαία μας, θα την κάνουμε πιο ευαίσθητη, mm-hmm. πιτσιρικάδες ή τυπάρες μου που τους γουστάρω, θα γίνουν πολύ πιο γαμάτοι από εμάς. Βέβαια. Και μπορούμε να αλλάξουμε και την τωρινή κατάσταση. Το πιστεύω, θα γίνει. Θα το κάνω εγώ με όλη μου την ψυχή, θα το πολεμήσω να γίνει. Εάν αυτό δεν το μεταδώσεις, μην σε ακολουθήσει κανείς. Και δεν είναι μόνο η μεταδοτικότητα, να σε βλέπουν μπροστά ναι. να κάνεις πράξη. Όπως οι παλιοί στρατηγοί που ήταν μπροστά με το σπαθί στη μάχη. Αυτό το πράγμα λοιπόν βλέπουν και οι εθελοντές μου. Αυτό το πράγμα βλέπει και ο κόσμος. Ότι το υποστηρίζω με πράξη. Και ό,τι έχω πει μέχρι τώρα ή το έχω κάνει πραγματικότητα. Ή είμαι στην πορεία και το προσπαθώ να γίνει πραγματικότητα. Να. Οπότε ναι, παιδιά, έχει βοηθήσει πάρα πολύ και πρέπει να φύγει αυτή μια γιαγιαδήλα, έτσι, μια αντίληψη που υπάρχει γενικά στον εθελοντισμό και στις καλές πράξεις και ιδιαίτερα στη φιλοζωία. Πρέπει να φύγει αυτό το «κάνε καλό, αλλά κάνε το νύχτα». Γιατί ρε φίλε, δηλαδή τι, μόνο η νίτζα ξέρω εγώ μπορεί να κάνει καλό. Και τη μέρα είναι το καλό, πρέπει να φαίνεται το καλό. Πρέπει με κεφαλαία γράμματα. Πώς θα γίνουμε πρότυπα στους πιτσιρικάδες, στις τυπάρες μας? Ναι, πώς θα ναι. θέλουν να γίνουν μετά σαν και αυτόν που βλέπουν? Γιατί να έχουν πρότυπο μόνο κακοποίησης ή αυτά τα reality που ναι. δείχνουν? Γιατί μόνο αυτά τα πρότυπα? Όχι. Πρότυπο με κάποιον που να σώζει ζωάκι. Πρότυπο με κάποιον που δίνει φαγάκι σε έναν άνθρωπο που το έχει ανάγκη. Αυτά είναι υπέροχα πράγματα. Άμα ο άνθρωπος καταλάβει τη θετική ενέργεια που προσφέρει ο εθελοντισμός, θα αλλάξει η ζωή μας. Άμα καταλάβουμε τη θετική επιρροή που μπορεί να έχει ένα ζωάκι, ένα σκυλάκι δίπλα μας, στη ζωή μας, θα αλλάξει ο κόσμος μας όλος, παιδιά. Χαρακτηριστικά, είχε γίνει μια τέλος πάντων φιλοζωική συνάντηση και τους είχα πει το εξής. Για να δεις ότι ακόμα και άνθρωποι που ασχολούνται 20 και 30 χρόνια, ακόμα δεν έχουν σκεφτεί κάποια πράγματα. Και γιατί αλλάζει η κατάσταση τόσο πολύ με την ομάδα, την Angels και με μένα. Βλέπεις πως είμαι σπέροχος όμορφος άντρας, έτσι, που άμα τον δει κάποιος θα πηδήξει απέναντι πεζοδρόμιο. Έλα μου, εντάξει. Ναι, καλά, έλα μια μέρα μαζί. Είσαι ιδιαίτερος, είσαι ιδιαίτερος. Έλα μια μέρα μαζί μου να δεις. Έχω δει κάτι φύτσες να βαράνε σταυρούς, να πιάνουν το Ευαγγέλιο. Καλά, ναι. σίγουρα. Έχω δει διάφορα ωραία, τα οποία τα γουστάρω τρελαίνω, παιδιά, πιθαίνουν. Έρχεται λοιπόν, είχαν μιλήσει εκεί πέρα διάφοροι άνθρωποι. Έρχεται η ώρα μου να μιλήσω, ωραία. Λοιπόν, είχα τσακώσει ένα λούτρινο σκυλάκι μεγάλο. Το είχα τσακώσει και αγκαλιά, το είχα βρει ένα δικό μου, το πήρα και κυκλοφορούσα με αυτό γύρω-γύρω. Έρχεται η ώρα να μιλήσω, είναι με το σκυλάκι πήγα μαζί. Πάω εκεί στο κέντρο και του λέω: το βλέπετε, το καταλαβαίνετε. Η μισή λέω από εσάς θα με βλέπατε στο δρόμο και θα αλλάζατε πεζοδρόμιο. Τώρα κρατάω σκύλο, ακόμα και λούτρινο που είναι, όλοι χαμογελάτε. Αυτή είναι η δύναμη του σκύλου.
αυτή η θετική ενέργεια που αλλάζει την εικόνα σου, την ψυχή σου, τη ζωή σου, τα πάντα σου, ακόμα και με αυτό το παράδειγμα, εάν καταφέρουμε και κάνουμε τον κόσμο και την καταλάβει, κερδίσαμε. Αυτή η θετική ενέργεια έχει επιρροή παντού. Στην νεολαία μας, στα σχολεία μας, άμα βάλουμε προγράμματα και ενημερωτικά, αλλά και με ζωάκια να μπορούν να τα φροντίζουν τα παιδιά, παιδιά κερδίσαμε. Εάν μάθεις το μεγαλύτερο σχολείο, είναι τη ζωή. Αν μάθεις μια ψυχούλα, ένα παιδάκι μικρό, το αίσθημα της ευθύνης, της αγάπης και του σεβασμού απέναντι σε μια ψυχούλα που δεν έχει φωνή να μιλήσει, έχει πολύ περισσότερες πιθανότητες να γίνει καλός άνθρωπος από οποιοδήποτε άλλο παιδάκι. Να. Μπορούμε να φτιάξουμε μια υπέροχη κοινωνία. Τα γεροντάκια μας, στα γυροκομεία, άνθρωποι οι οποίοι νιώθουν ξεχασμένοι από τις οικογένειές τους. Για σκεφτείτε, παιδιά, να ξεκινήσει ένα πρόγραμμα με ζωάκια και να πηγαίνουν εκεί πέρα άνθρωποι στα γυροκομεία που θέλουν, στα γεροντάκια που θέλουν και να τους κάνουν συντροφιά με τα ζωάκια τους. Θα αλλάξει η πραγματικότητά τους, θα αποκτήσει ξανά νόημα η ζωή τους, θα αλλάξει η ψυχολογία τους όλοι, θα αρχίσουν να αισθάνονται αγάπη σημαντική και θα έχουν κάτι να περιμένουν την επόμενη εβδομάδα. Τι το σταματάει αυτό, ρε Παναγιώτη? Γιατί δεν γίνεται αυτό το πράγμα? Γιατί δεν έχουμε στα σχολεία ένα προγραμματάκι? Γιατί δεν έχουμε στους ανθρώπους εκεί πέρα που είναι πιο ηλικιωμένοι να έχουν μια φροντίδα, κάτι από ένα σκυλάκι, μια παρέμβαση? Αυτό θα έρθω σε αυτό που λες, είναι πολύ ωραία ερώτηση. Αυτή η εφαρμογή, εκτός από σχολεία, γυροκομεία, μπορεί να μπει στις φυλακές μας, σε ανθρώπους οι οποίοι δυστυχώς είναι στο περιθώριο, ό,τι και αν έχουν κάνει. Το σοφρονιστικό ίδρυμα αξίζει να δώσεις μια ευκαιρία στους ανθρώπους που είναι εκεί πέρα μέσα να γνωρίσουν αγάπη. Τι καλύτερα από το σκύλο. Στην Αμερική υπάρχει τέτοιο πρόγραμμα. Κρατούμενοι έχουν αναλάβει να επανεντάξουν ζώα τα οποία πάνε για ευθανασία, έχουν πρόβλημα συμπεριφοράς και έχουν αναλάβει κρατουμένοι να τα εκπαιδεύσουν και να τα κάνουν υιοθετήσιμα. Υπέροχο πρόγραμμα. Βλέπεις διάφορες φυλές που στο προάβλιο θα σφαζόντουσαν. Συνυπάρχουν, γελάνε, μιλάνε. Έχει γίνει μια κοινωνία και δεν κάνουν κύχη γιατί τρέμουν μην τους πάρουν το πρόγραμμα. Απίστευτα θετική επιρροή. Στα ιδρύματά μας, με παιδάκια με ειδικές ανάγκες, γιατί να μην έχει ζώα? Έχουμε δει τόσα παραδείγματα στο ίντερνετ. Άνθρωποι οι οποίοι έχουν βαριές ασθένειες νοητικές, ότι με τα ζώα ανταποκρίνονται κάποιοι. Γιατί να μην το βάλουμε στη ζωή μας? Στα νοσοκομεία μας, έχουμε ανθρώπους οι οποίοι είναι άρρωστοι άνθρωποι, έχουν πρόβλημα υγείας. Άλλοι είναι και σοβαρά. Γιατί σε αυτούς τους ανθρώπους να μην τους προσφέρεις αυτό το θετικό, αυτή τη θετική ενέργεια? Οπότε, παιδεία, τα γεροντάκια μας, τους φυλακισμένους, άνθρωποι που έχουν μέσα στη φυλακή ανθρώπους, άνθρωποι που έχουν παιδάκια σε ιδρύματα, σε νοσοκομεία, ασθενείς, όλους αυτούς, παιδιά, μπορούμε να τους αλλάξουμε τη ζωή και να φτιάξουμε κάτι υπέροχο. Γιατί δεν έχει γίνει? Γιατί δεν έχει μπει στην παιδεία μας? Γι' αυτό δεν έχει βάλει κάποιος, από την πολιτική κυρίως σκηνή, γιατί από εκεί παίρνονται αυτές οι αποφάσεις, δεν τα έχει κάνει αυτά τα πράγματα πραγματικότητα. Γιατί δεν τους ενδιαφέρει, δεν γνωρίζουνε. Και εδώ που τα λέμε, ρε παιδιά, ποιος πολιτικός έχει σκύλο με τον οποίο ζει όπως εμείς? Ποιος έχει αντιμετωπίσει τα ίδια προβλήματα που αντιμετωπίζω εγώ και εσύ όταν θα βγάλουμε τα σκυλάκια μας βόλτα? Ναι. Είναι εκτός πραγματικότητας, πιστεύεις, αυτοί οι άνθρωποι? Εντελώς. Ναι. Όταν το κουστούμι που φοράει έχει σαν τρεις μισθούς που παίρνεις εσύ και εγώ, πώς θα ταυτιστεί μαζί σου? Τι ας πει, σε καταλαβαίνω? Ναι. Όταν έχει πάει ένα χιλιόμετρο μπροστά η ασφάλεια του και έχει καθαρίσει το δρόμο από τα κουνούπια, τι θα σου πει, σε καταλαβαίνω που στο δρόμο σε κοιτάνε σαν επιθύμητο με το σκύλο σου? Δεν γίνεται να μας καταλάβουν αυτοί οι άνθρωποι. Πρέπει ένας άνθρωπος μέσα από εμάς να μας αντιπροσωπεύσει, ώστε να γίνουν αυτά τα πράγματα πραγματικότητα. Πρέπει ένας άνθρωπος που έχει ζήσει αυτές τις αλλαγές. Αυτά που σας λέω δεν είναι, παιδιά, πράγματα που τα διάβασα κάπου. Άλλαξα με το σκύλο. Την ιστορία με τον Diesel φαντάζομαι να έχετε ακούσει 35 φορές. Την έχεις πει, αλλά πες το, γιατί συνδέεται πάρα πολύ με αυτό που μας είπες πριν, ότι βρήκες το κάλεσμά σου. Πώς βρήκες το κάλεσμά σου, λοιπόν, εσύ? Θα σας πω πώς έγινε άνθρωπος, καταρχήν. Έτσι. Λοιπόν, θα πούμε άλλη μια φορά την ιστορία με τον Τζελάρα. Τη λατρεύω, τη γουστάρω, δεν θα κουραστώ ποτέ να τη λέω. Και είναι και ο λόγος που όλα αυτά που σας λέω, παιδιά, τα πιστεύω τόσο πολύ, γιατί το έζησα. Άλλο να το ζήσεις, άλλο να σου το πει κάποιος. Τεράστια διαφορά. Καμία σχέση. Γι' αυτό έχω τόσο πολύ μεγάλη πίστη σε αυτό το ζωντανό. Γιατί εγώ ήμουν ένας φουσκοτούλης με ένα μηχανάκι μεγάλο και εγώ σαν, ξέρω εγώ, να κάνω κανένα παντιλί και να πηδήξει καμιά γριούλα στο πεζοδρόμιο και πήγαινα χαρούμενο σπίτι. Εντάξει, πλώς νεαρός, ξέρω εγώ. Όλο αυτό που ξύπνησε μέσα μου, το
Το χρωστάω στον Diesel, που είναι ο πρώτος μου σκύλος. Περπάταγα στο κεντρικό, στο δρόμο εκεί πέρα που μένω, και πέρασα δίπλα από έναν άνθρωπο, ένα κυριούλι με τα κουρελάκια του που ζητιάνευε. Τον προσπέρασα, παιδιά, λες και προσπερνάω παγκάκι, καμία διαφορά. Δυστυχώς έτσι ήμουνα. Ο Diesel όμως, άμα τον κοιτάξουνε, πατάει φρένα για χάδια, είναι τόσο άγριο pitbull. Είναι από τα πολύ άγρια. Πασχαλίτσα τελείως. Τον βλέπει ο άνθρωπος, θα βλέπεις ένα σκύλο με ένα σβέρκο σαν σωλήνα αποχέτευσης, τόσο είναι. Αισθάνεται να με καταπιεί θέλει αυτό τώρα. Τρόμαξε, του λέω μη φοβάστε, του λέω είναι πρόβατο, είναι πασχαλίτσα, του λέω δεν πειράζει κανένα. Παιδιά, σε μισό λεπτό ο άνθρωπος αυτός και ο Diesel είχαν γίνει ένα κουβάρι αγάπης. Να τσακώνει το κεφάλι, την κεφάλα του Diesel για την τρίβει πάνω στο κεφάλι του, να χαμογελάει, να γελάει δυνατά. Γέλαγε ο άνθρωπος δυνατά. Του φτιάξαμε τη μέρα, την παιδιά, έτσι. Έλαμπε. Και μου μάθε ένα πάρα πολύ μεγάλο μάθημα εκείνη τη στιγμή ζωής ο σκύλος μου, ότι δεν χρειάζεται να μιλάς ελληνικά, δεν χρειάζεται να έχεις χρήματα, δεν χρειάζεται καν να είσαι άνθρωπος. Χρειάζεται να δώσεις σημασία στον συνάνθρωπό σου. Σημασία. Από τότε ξεκίνησα, παιδιά, και όταν έβλεπα έναν άνθρωπο που έχει ανάγκη, δεν δίνεται ποτέ χρήματα, πρέπει να το πω αυτό στον κόσμο να ξέρει, όχι χρήματα, γιατί το πιο πιθανό θα γίνουν ουσίες ή αλκοόλ. Έτσι. Θα τους πάρετε ένα σαντουιτσάκι, άμα θέλετε, μια πορτοκαλαδίτσα, ένα μπουκαλάκι νερό. Αυτά. Να. Και ρωτήστε αν έχουν κάποια ανάγκη από παπούτσια, μήπως έχετε κάποιο ζευγάρι που σας περισσεύει, κουβερτούλες, ρούχα κτλ. Να προσφέρετε. Όχι χρήματα. Και ξεκίνησα να ρωτάω, μέχρι που βρήκα και μια ομάδα, Δείπνο Αγάπης λέγεται, πάρα πολύ καλή δουλειά τα παιδιά, δίνουν σε καμιά 150 ανθρώπους στο κέντρο φαΐ, ρούχα και φάρμακα, εκπληκτικό έργο, εθελοντικό, εκπληκτικό. Ακολούθησα και εγώ αυτή την ομάδα, πρόσφερα και σε ανθρώπους, και γιατί το λέει η ψυχούλα μου, γιατί μου το έμαθε ο σκύλος μου, παιδιά, και για να περάσουμε και ένα πολύ δυνατό μήνυμα, να καταργήσουμε ένα στερεότυπο, ότι φιλοζωία και φιλανθρωπία είναι ξεχωριστές έννοιες. Αυτό το τι θα θες τα σκυλιά τράβα να ταΐσεις κανέναν άνθρωπο, αυτοί που τα λένε δεν έχουν ποτίσει ούτε λουλούδι στη ζωή τους, παιδιά. Και το νερό που κρατάνε για να το πετάξουν, δεν ρίχνουν στο χόρτο, το χύνουν στο πεζοδρόμιο. Έτσι, ούτε λουλούδι δεν έχουν ποτίσει, ούτε κατά λάθος. Απαντάς και συγκριτική τώρα ότι ξέρεις τι, ασχολείστε με τους ανθρώπους, μην ασχολείστε με τα σκυλιά. Άνθρωπος ο οποίος προσφέρει σε ψυχές, δεν κάνει διακρίσεις, ούτε πρόκειται ποτέ να γυρίσει να σου πει αυτή την ατάκα. Τα παιδιά τα οποία συμμετείχαν στην ομάδα αυτή, στο Δείπνο Αγάπης, και η κύρια δράση τους είναι να δίνουν φαγάκι σε ανθρώπους, ποτέ κανένα παιδί δεν γύρισε να μας πει κάτι τέτοιο, ίσα ίσα μας δώσαν όλοι συγχαρητήρια για αυτό που κάνουμε με την ομάδα και τα ζωάκια. Βέβαια. Δεν θα βρεις άνθρωπο εθελοντή που να προσφέρει, που να σου πει τέτοιο πράγμα. Αυτό είναι ένα στερεότυπο λοιπόν που πρέπει να σπάσει. Φιλοζωία, φιλανθρωπία είναι αλληλένδετα. Όταν μάθεις ένα παιδάκι 9, 10, 12, 15 χρονών να είναι ευαίσθητο με τα ζώα, αυτό το παιδάκι θα βοηθήσει και άνθρωπο 100%. Γι' αυτό λοιπόν δίνουμε τόσο πολύ μεγάλη έμφαση στη φιλοζωία. Είναι πολύ πιο εύκολο να ευαισθητοποιήσεις ένα παιδάκι μέσα από ένα πλασματάκι, μία αθώα ψυχή, ταυτίζεται πολύ πιο εύκολα το παιδί με το ζώο. Τώρα τι να πάω εγώ τώρα σχολικά, πάω, αγαπήστε με, θα πει δείξουν τα παιδάκια από το παράθυρο. Ενώ άμα πας ένα σκυλάκι μικρό μέσα, θα το χαϊδέψουν, να τους βγάλει πολύ όμορφα συναισθήματα. Ωραία. Γι' αυτό λοιπόν, παιδιά, το έζησα αυτό με το σκύλο μου, μου το έμαθε ο σκύλος μου και το πιστεύω ακράδαντα ότι αυτό θα γίνει. Αρκεί να το παλέψουμε, αρκεί να το προσπαθήσουμε. Θα φτιάξουμε ένα καλύτερο μέλλον όμως. Ξέρεις τι, θέλω πολύ να αναφερθεί, γιατί λες ας πούμε ότι τα σκυλιά, τα ζώα γενικότερα, είναι, δεν έχουν τη μιλιά να πουν αυτό που... Και θέλω να αναφέρουμε ότι, επειδή το ακούω από διάφορους γνωστούς, από φίλους, ότι θέλουν να πάρουν ένα ζώο για χαβαλέ. Και πρέπει να αναφερθεί. Εγώ προσωπικά το μου πήραν σκυλί οι γονείς μου όταν ήμουν 12 χρονών, όταν ήμουν στην τετάρτη δημοτικού. Για 12 χρόνια ήταν δίπλα μου. Έτσι. Μέχρι που πήγα στα πρώτα έτη πάρισα να σπουδάζω. Και δυστυχώς χρειάστηκε να γίνει κάποια ευθανασία και να φανταστείς ότι από τότε μέχρι σήμερα τη βλέπω στον ύπνο μου, φίλε. Το πιστεύω. Και δεν φαντάζεσαι. Και είναι φίλος
το σκυλί, το γάτι, δεν έχει να κάνει. Και είναι μέλος οικογένειας. Δηλαδή υπάρχει μια ευθύνη εδώ πέρα τώρα. Δεν είναι μόνο να σου προσφέρει μπαρέα και γελάμε και... Και βλέπω, ας πούμε, θέλω να αναφερθεί γιατί μου σπάει τα νεύρα συνέχεια αυτό το πράγμα που το βλέπω, δεν το αντέχω. Αυτά τα σκυλιά του μπαλκονιού. Και να πούμε, να μεταφέρεις, γιατί εσύ τα ξέρεις, εσύ ειδικός, γουστάρεις, ασχολείσαι πολύ, ότι δεν παίρνουμε ένα ζώο, εντάξει, για να περάσει η ώρα, όταν εγώ γυρνάω σπίτι για να μου πει γαυγάβ, να το χαϊδέψω και να γελάσουμε. Πολύ σωστά αυτό που λες. Είναι μια... Είναι, όχι, δεν είναι απλά μια ψυχή. Εντάξει, έχεις μεγαλύτερη ευθύνη γιατί είναι μια ψυχή η οποία δεν μπορεί να κάνει κάτι, ρε φίλε, ό,τι και να τις κάνεις. Λοιπόν, να σου θέσω απλοϊκά όλο αυτό που λες είναι πάρα πολύ σωστό. Πάμε, ναι. Θα σου το πω με δομή. Καταρχήν να μου επιτρέψεις να κάνω και λίγη διαφημισάρα στο κανάλι μου. Εννοείται. Έτσι, το θα το βάλουμε για από κάτω. Με... Φτιάχνω, βάζω βιντεάρες με εύλογα ερωτήματα γιατί είναι πολλά παιδιά που έχουν αυτό το ερωτηματικό, τι είναι σκύλος, και είναι πολύ μεγάλη ευθύνη. Λοιπόν, έχω φτιάξει βιντεάρες, τα εξηγώ. Θα απαντήσω σε αυτό το συγκεκριμένο. Ο σκύλος είναι το πιο απαιτητικό πλάσμα στον πλανήτη Γη μετά το παιδί. Δεν παίρνω σκύλο για χαβαλέ, ούτε κάνω παιδί για χαβαλέ. Έτσι. Για να πάρω σκύλο, το σκεπτικό που πρέπει να έχουμε στο κεφάλι μας είναι να μάθω τις ανάγκες του και να δω εάν μπορώ να τις καλύψω εφόρου ζωής. Όχι φέτος είμαι φοιτητής και έχω χρόνο, του χρόνου θα πιάσω δουλειά. Είναι μια απόφαση ζωής, αλλάζει η ζωή σου ριζικά με το σκύλο και πρέπει να κάτσεις πολύ σοβαρά να σκεφτείς εάν μπορείς να καλύψεις όσο έχει ανάσα μέσα αυτό το πλασματάκι τις ανάγκες του, όχι τις δικές σου, τις σωστά, δικές του. Σωστά. Αυτό είναι το κριτήριο που παίρνουμε σκύλο. Εάν και εφόσον μάθουμε τις ανάγκες τις οποίες σας αναφέρω, είναι τρεις βασικές. Εκτόνωση, να πάει να παίξει και να τρέξει το σκυλάκι κάπου, κοινωνικοποίηση με άνθρωπο και ζώα, για να μην έχει απρόβλεπτη συμπεριφορά, και όρια και κανόνες. Όπως λέμε στα παιδάκια μας τι είναι σωστό και τι λάθος, θα πρέπει να μάθουμε, να απλήσουμε τον εαυτό μας με γνώση, να το κάνουμε και στο ζώο μας, γιατί το καημένο δεν ξέρει ελληνικά, και θα πρέπει να το κάνουμε με τρόπο που να του είναι φυσικός. Όπως ο αρχηγός της αγέλης. Πρέπει να μάθουμε να γίνουμε αρχηγοί αγέλης. Αυτές είναι οι βασικές ανάγκες του σκύλου. Περιέχουν πολύ διάβασμα, βέβαια, για να το μάθει και να το κάνει σωστά. Όμως είναι ένας μπούσουλας για κάποιον ο οποίος θέλει να κάνει ένα τέτοιο βήμα στη ζωή του. Να σκεφτεί λοιπόν εάν μπορεί να προσφέρει αυτά που χρειάζεται το ζωντανό. Βέβαια, θα βρει προβλήματα, θα βρει απρόοπτα, θα βρει τα χίλια δύο πράγματα. Αλλά εάν έχεις διάθεση και είσαι συνειδητοποιημένος, όλα ξεπερνιόνται. Για τα πάντα υπάρχει ερώτηση, απάντηση και λύση. Τα πάντα όλα. Μη φοβάστε, μπορεί να ακούγεται βουνό, αλλά αυτό που θα σας προσφέρει ένα τέτοιο μαγικό πλάσμα. Δεν υπάρχει αντάλλαγμα. Δεν υπάρχει, σας το λέω που ζω με τέσσερα σκυλιά, που δεν ήξερα τι είναι ο σκύλος πριν πάρω τον πρώτο μου σκύλο. Παιδιά, τα pitbull δεν ήξερα τι είναι. Σοβαρά, στορκίζομαι. Λοιπόν, σαν ράτσα δεν ήξερα τίποτα. Τόσο άσχετος με σκυλιά. Και πώς έμαθα τα pitbull, άκου εδώ τώρα. Είχα πάει σε ένα φιλαράκο εκεί πέρα, να πούμε, και θα κοιμόμουν εκεί σπίτι του. Και αυτός είχε ένα pitbullάκι το οποίο ήταν. Είχε διασωθεί από κοινομαχίες. Στη Μούρη, ξέρεις, χαρακές και τέτοια. Δεν τα φοβόμουν τα σκυλάκια ποτέ. Αλλά εντάξει, αυτό ήταν λίγο παράξενο θέμα. Μια κεφάλα τόσο και με σημάδια, λες τώρα. Μου λέει, θα κοιμηθείς με το σκύλο. Όχι, του λέω, κανένα πρόβλημα θα με φάει. Μου λέει, όχι, εντάξει, του λέω. Μια χαρά. Λοιπόν, άκου τώρα γνωριμία με pitbull, παιδιά. Κάθομαι εκεί πέρα με τον κεφάλα, τον κοίταγα, με κοίταζε. Του χάιδευα την κεφάλα του. Σταματάω. Παιδιά, χωρίς χαβαλέ. Λοιπόν, βάζει την πατούσα του κάτω από το χέρι μου, σηκώνει την πατούσα με το χέρι μου και το βάζει στο κεφάλι. Λέω, δεν έγινε, αποκλείεται. Τον χαϊδεύω ξανά. Ξανά, πατουσάκι, εκεί, κεφάλι. Λέω, αποκλείεται, δεν έγινε, ξημερώσαμε. Αυτό το πράγμα έκανα όλη νύχτα. Και του λέω, φίλε, λατρεύω το σκύλο σου. Δεν μέσα υπάρχει. Σε μια νύχτα, η γνωριμία μου με τα pitbull ήταν αυτή. Τέλεια. Έτσι έμαθα τι είναι τα pitbull. Έτσι. Και έτσι γνώρισα τον πρώτο μου σκύλο, τον Diesel, πάλι με άσχετο τρόπο, τελείως άσχετο. Ο ίδιος φιλαράκος, μετά από λίγες μέρες, έρχεται και μου λέει, κάποιος γνωστός δίνει το σκύλο του. Ήταν σαν να μου λένε ότι ένας στην Κηφισιά πουλάει την πισίνα του. Δεν θέλω πισίνα. Ξέρω εγώ, δεν μου είναι χρήσιμη σε κάτι. Ήταν μακρινό με λίγα λόγια, δηλαδή το είδα σαν να μην με αφορά καθόλου.
Και πάω να του πω, και τι με νοιάζει, αφού δεν έχω χρόνο. Έκανα 2 και 3 δουλειές παλιότερα. Και έχει κολλήσει εκεί το μυαλό μου, ότι δεν έχω χρόνο γιατί δεν είμαι σπίτι καθόλου. Το σπίτι με έβλεπε, ξέρω εγώ, όσο κοιμόμουν. Και του λέω, αφού. Και έμεινα στο αφού, γιατί έχει αλλάξει η κατάσταση. Δεν είναι έτσι πια. Και του λέω, εντάξει, ξέρω εγώ, πάμε να το δούμε. Αλλά παιδιά, το είπα τελείως δηλαδή. Το δείχνει με τόση χαρά και δεν μου πήγε να τον στεναχωρήσω. Πήγα, τον είδα, δεν είχε καρδούλες και κατσίνγκ τα μάτια εδώ με διαμαντάκια και καρδούλες και τέτοια. Τον είδα, το σκύλο, με είδε. Δύο ξένοι, έκανε χαρές στο φιλαράκο μου, τρελαινόταν εμένα στο κλάσιμο. Εντάξει, δεν τρελάθηκα, ένα ζωντανό. Φεύγοντας εκεί μου έκανε κάτι χαρούλες, εντάξει, φεύγουμε, πάμε σπίτι. Ο άνθρωπος αυτός ήθελε απάντηση σύντομα, του λέω άκου. Δεν ήξερα, παιδιά, αυτά που σου λέω τώρα, το τι χρειάζεται ο σκύλος, εγώ δεν τα ήξερα. Ότι υπάρχουν καν σαν ερωτήματα ή σαν έννοια στον πλανήτη. Δεν ήξερα τίποτα για το σκύλο. Και λέω, κάτσε, λέω, πρέπει να ρωτήσω πρώτα τι είναι ο σκύλος. Και έκανα αυτό που κάνει ο Ελληνάρας. Ρώτησα τους φίλους μου αντί να μπω στο ίντερνετ. Τόσο τσοπάνης είμαι και εγώ, παιδιά, που κράζω τους άλλους. Ό,τι λάθος, ό,τι με ακούτε στα βιντεάκια μου και λέω, όλα τα λάθη τα έχω κάνει εγώ. Γι' αυτό τα ξέρω τόσο καλά και σας τα λέω να μην τα κάνετε. Τα έχω δοκιμάσει εγώ πρώτα. Λοιπόν, οι φίλοι μου βέβαια δεν ξέρανε τίποτα. Κλασικά, εννοείται. Α, μου κάνει χαρές να γυρνάω από τη δουλειά και αυτά. Εντάξει, ξέρω εγώ. Δεν είχα ακούσει κάτι ακόμα που να με βοηθήσει να αποφασίσω εάν μπορώ να βάλω στη ζωή μου σκύλο ή όχι. Και του είχα πει του παιδιού, άμα θα σου πω ναι, θα είναι ναι και δεν θα έχει επιστροφή. Άμα όχι, όχι. Για να δώσω υπεύθυνη απάντηση. Χτυπάει το βράδυ λοιπόν το κουδούνι, ανοίγει η πόρτα, τον ο Ντίζελ μέσα. Τι έγινε, ρε παιδιά, τον έφερε ο φιλαράκος αυτός λοιπόν έτσι. Πάρτονε. Δεν τον έφερε για να μου τον αφήσει, απλά ξέρει για να με ψήσει τώρα. Και πέτυχε. το Ντίζελ από πού βγήκε λοιπόν, είχε άλλο όνομα. Αλλά όταν μπήκε μέσα στο σπίτι, το πρώτο που έκανε αυτό το σκυλί, δεν ξέρω τώρα πώς του ήρθε να πούμε. Στην αυλή έξω έχω μια μικρή αυλίτσα. Είχα ένα κουβά με πετρέλαιο, παιδιά. Και πήγε και βάλε τη μουσούδα μέσα, μπλουμ στο πετρέλαιο. Έλα, ρε. Και τον έβγαλα Ντίζελ. Εντάξει, να πούμε ότι ο Ντίζελ έχει τα κομμένα αυτιά που σε κριτικάρουν σε εισαγωγικά στα comments ότι του τα έχει κόψει, ότι δεν θα έπρεπε. Όχι, ρε, αλλά δεν τα έχει κόψει εσύ. Εδώ πούμε αυτό. Τρίχα δεν θα πειράζει από το σκυλάκι μου, ούτε τρίχα. Τον πήραμε κομμένα αυτά και εντάξει. Έτσι ήταν τώρα, δηλαδή, να το ξανακολλήσουμε, δεν γίνεται. Δεν πειράζουμε μέλο υγιέ. Ζώου με κεφαλαία, ούτε ουρές, ούτε γράμματα τίποτα. Είναι εκτός από το παράνομο, είναι ανήθικο. Δεν κόβουμε μέλος ζώου για να το παίξουμε μάγκες. Και αυτοί που το κάνουν, στα ίσια το λέω, είναι για πρόστιμο και κλωτσίδια. Στα ίσια. Έτσι, δεν τα βασανίζουμε τα ζωντανά. Αυτιά, ουρές, τα αφήνουμε ήσυχα. Είναι μέλη χρήσιμα του ζώου. Τα αυτάκια, παιδιά. Κάτι γρήγορο για να καταλάβετε τι κακό κάνει ο κόσμος που κόβει τα αυτιά. Λοιπόν, τα αυτοί των pitbull, ξέρω εγώ, ωραία, είναι, διπλώνουν και πέφτουν έτσι κάτω τα αυτάκια τους. Αυτό τι γίνεται, η φύση τώρα δεν είναι χαζή. Ξέρει τι κάνει. Το δίπλωμα του αυτιού που πέφτει από πάνω και το καλύπτει, φιλτράρει ήχους, φιλτράρει σκόνες, φιλτράρει νερά. Όταν αυτό το αφαιρέσεις, δεν φιλτράρει τίποτα. Τα αυτιά του έχουν ευαισθησία για πάντα, όσο ζει το ζωντανό. Και μπαίνουν μέσα ό,τι μπορείς να φανταστείς. Βρώμες, σκόνες, νερά, τα πάντα όλα. Και δημιουργούμε μια μόνιμη ευαισθησία στα αυτιά, σε ένα ζωντανό, γιατί έχουμε μικρό αυτό και θέλουμε να το παίξουμε άντρες. Είναι γελίο αυτό, παιδιά. Είναι γελίο, είναι γελίο. Ωραία, μαθαίματα εδώ τον Παναγιώτη. Δεν παίρνουμε δώρο σκυλάκια στην κοπέλα μας, παιδιά, γιατί έτσι, το απαράδεκτο που κάνει ο κόσμος. Άμα δεν έχουμε τις συνθήκες να το φροντίσουμε, δεν κόβουμε, ναι, δεν κόβουμε αυτιά, δεν κόβουμε ουρές, έτσι φροντίζουν το σκυλάκι μας. Είμαστε ενημερωμένοι και διαβάζουμε συνέχεια, έτσι, γιατί είναι μια συνεχή φροντίδα. Δεν είναι το πήρα τώρα και τελείωσε. Έτσι. Μαθαίνουμε συνέχεια. Κάθε μέρα είναι μαθαίνεις με τη σχέση σου με το σκύλο. Κάθε μέρα μαθαίνεις. Έχω μια ερώτηση εδώ, τώρα δεν ξέρω αν πρέπει να την κάνω, θα την κάνω, ρε φίλε. Για πες. Εντάξει. Έχεις βρεθεί σε δεκάδες περιστατικά, έχεις δείξει και στα βίντεο στο κανάλι σου, τέλος πάντων, που είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι μερικοί τύποι που είναι ήρωνες, περίεργοι, αλλά έχουν κάνει και τη μαλακία τους. Να πούμε ότι πιο πολλοί συνεργάζονται, εντάξει, όπως μας είπε πριν. Αλλά είναι και κάποιοι, ρε φίλε, έβλεπα, ξέρω εγώ, έναν τύπο στη Μάνδρα που είχε πάει σε ένα προάστιο της Αττικής, ο οποίος προσπαθούσε να σκορυδέψει. Του λέγε, είχε νερό, είχε νούφαρα το νερό, ρε φίλε. Ναι. Καλά, ρε φίλε, πώς δεν σου έρχεται να του αρπάξει εκεί πέρα, που είσαι έτσι και 2 μέτρα. Δει με 2 μέτρα και βγάλε.
βγάλε όσο θες τώρα. Πραγματικά δηλαδή, πώς συγκρατήσε. Ναι, υπάρχει δηλαδή γιατί περίπτωση το έχεις, παιδιά, που έχεις πάει να χάσει την ψυχραιμία σου. Άκου. Λες να τον πνίξω, δεν υπάρχει περίπτωση. Όχι, τώρα. Καμία περίπτωση. Λοιπόν, άλλο Παναγιώτης, άλλο αρχηγός ομάδας Angels. Είναι δύο περσόνες, παιδιά, να τα ξεχωρίσουμε. Ωραία. Πιστεύω στην ευγένεια, πιστεύω στην αξία στον άνθρωπο, πιστεύω σε πολλά πράγματα. Αλλά θα το πω έτσι απλοϊκά. Εάν σαν Παναγιώτης δω άνθρωπο να κλωτσάει ζωάκι στον δρόμο, θα τον βαράω μέχρι να σταματήσει να κουνιέται. Ναι. Ξεκάθαρο. Δεν το συστήνω σε κανένα να το κάνει αυτό, δεν το προτείνω να το κάνω αυτό. Απλά θέλω να σας δώσω να καταλάβετε πόσο δύσκολο είναι για μένα αυτό που κάνω. Δηλαδή, κανονικά αυτή θα ήταν η αντίδρασή μου εάν δω κάτι μπροστά, εμβρασμό ψυχής, έτσι, mm-hmm. δεν το συζητάω παιδιά. Αλλά, όταν εκεί πέρα πάω με την ομάδα Angels, δεν αντιπροσωπεύω τον Παναγιώτη. Ο Παναγιώτης μένει πολύ πίσω, mm. είναι πολύ λιγότερο σημαντικός ο Παναγιώτης στα συναισθήματά του και αυτό που του έρχεται αυθόρμητα μπροστά στο έργο που έχει αναλάβει αυτή η ομάδα. Εκείνη την ώρα στις πλάτες μου κουβαλάω τη φιλοζωία. Η φιλοζωία μας στην Ελλάδα είναι προβληματική. Έχει πάρα πολύ φανατισμό, καθόλου αξιοπρέπεια και είναι πολύ εχθρική με τον άνθρωπο. Πάρα πολύ εχθρική. Αυτό εγώ το κουβαλάω στην πλάτη μου και είμαι πρέσβης, επειδή γουστάρω τρελά τις τυπάρες μου, την νεολαία, να τους αλλάξω τα μυαλά. Είμαι πρέσβης λοιπόν εκείνη την ώρα σε κάτι το οποίο θέλω να βγει μια σωστή εικόνα. Θα πρέπει η φιλοζωία μας για να την αγαπήσει η νεολαία να αντιπροσωπεύεται με σωστό τρόπο. Ευγένεια, αξιοπρέπεια, αξία στον άνθρωπο. Και όταν αυτά τα βλέπεις από ένα φουσκωτό που άμα βαρέσει χαστούκι ο άλλος θα σηκωθεί το Πάσχα, δεν είναι εκ του ασφαλούς, δεν πάω εκεί και δεν παίζω σφαλιάρες για δεν με παίρνει. Έχω την επιλογή α να τον θάψω και δεν το κάνω γιατί πιστεύω στην ευγένεια, γιατί πιστεύω ότι η ευγένεια μετακινεί βουνά. Και όταν λοιπόν οι τυπάρες μου βλέπουν έναν άνθρωπο ο οποίος μπορεί να κάνει μεγάλο κακό, έτσι, και έχει και την εμφάνιση και σούπα μούπες και τελικά μιλάει με αξιοπρέπεια, σεβασμό και πετυχαίνει αυτό που θέλει, προστατεύει μια ψυχή με ευγένεια. Αυτό, παιδιά, είναι πολύ μεγάλο μάθημα και αυτό είναι πολύ πιο σημαντικό από αυτά που αισθάνομαι εγώ εκείνη την ώρα. Γι' αυτό αντέχω, γι' αυτό ποτέ θα χάσω την ψυχραιμία μου, γιατί έχω ακούσει και χειρότερα. Έτσι, όπως το δικό μου είναι το σκυλί, ότι θέλω να το κάνω και αν θέλω το κρεμάω ανάποδα. Ναι, που νομίζω ότι οι περισσότεροι από εσάς θα είχατε ρίξει χαστούκι εκείνη την ώρα. Έλα, ρε, φίλε, λοιπόν, και παρόλα αυτά του εξήγησα για τον νόμο, του είπα ότι δεν είναι έτσι τα πράγματα και το κατάλαβε όταν έφαγε 35.000 πρόστιμο. Το κατάλαβε. Το κατάλαβε. Πολύ καλά. Ναι. Του κόστησε αρκετά καλά. Άξιζε όμως. Αυτή. Κάθε σέντ. Ρε φίλε, γιατί το έχει το σκυλί ο άλλος, αφού του συμπεριφέρεται με αυτόν τον τρόπο. Γιατί το έχει, δεν καταλαβαίνω. Γιατί τον έχει μικρό, ρε φίλε. Σου είπε, γιατί τον έχει μικρό. Για να βγάλει τα ψυχολογικά του στο σκυλί, ας πούμε. Παιδιά, το γιατί έχει πολλές απαντήσεις. Μπορεί να μην ξέρει. Μπορεί αυτό που του κάνανε μικρός να το κάνει αυτό στο ζώο. Μπορεί να έχει κάποιο ψυχολογικό πρόβλημα. Όμως αυτό δεν δικαιολογεί σε καμία περίπτωση αυτή τη συμπεριφορά σε μια ψυχούλα που δεν μπορεί να μιλήσει για τον εαυτό του. Ωραία. Σε κανέναν δεν δικαιολογεί βασικά. Ούτε σε άνθρωπο ούτε σε ζώο. Και επειδή οι άνθρωποι αυτοί πρέπει να μπουν όρια, η ελευθερία σου σταματάει και που ξεκινάει του άλλου, είτε είναι άνθρωπος είτε είναι ζώο. Άμα δεν καταλαβαίνει με λόγια, θα καταλάβει με νόμο. Βέβαια. Γι' αυτό λοιπόν δεν θα χάσω ποτέ την ψυχραιμία μου, γι' αυτό με ακούτε πάντα ευγενικό και πάντα θα είμαι ευγενικός, γιατί θέλω τα παιδιά που θέλουν να μου μοιάσουν, τα παιδιά που θέλουν να με ακολουθήσουν, να ακολουθήσουν αυτό το παράδειγμα. Λογική, αξιοπρέπεια, ευγένεια και αξία στον άνθρωπο, γιατί η φιλοζωία δεν έχει, πάμε για πόλεμο. Και υπάρχουν παιδιά στα περιστατικά μας, πέρα από αυτά που λέτε τα οποία είναι ακραία, υπάρχουν πάρα πολλά τα οποία ο άνθρωπος τελικά ήθελε βοήθεια. Δεν ήταν καθόλου έτσι όπως το βλέπαμε. Θα αναφέρω έτσι εντάχει ένα περιστατικό το οποίο είχε βγει μια εικόνα στο Facebook με ένα σκυλάκι ψωρομαδημένο εκεί το δερματάκι του, του λείπε το μισό δέρμα. Δέρμα λέω, συγγνώμη, τρίχωμα. Να. Ήταν και σε μια στάση σαν κακομήρικο, έτσι είχε κάτσει μέσα σε μια αυλή. Και έγραφε με κεφαλαία γράμματα σως περιστατικό να πάμε να το πάρουμε. Και διεύθυνση, σέντρα. Στέλνω λοιπόν από την ομάδα εκεί άτομα και τους λέω, όπως είναι ρητή οδηγία,
πάμε και ρωτάμε τι συμβαίνει. Ερώτηση, παιδιά, πρώτη, τι συμβαίνει, τι είναι αυτό που βλέπουμε. Ήταν μια κυρία, λοιπόν, η οποία, παιδιά, συγκινήθηκε που τη ρωτήσαμε. Κανένας δεν με έχει ρωτήσει τι είναι αυτό. Ήρθαν όλοι εδώ, με βρίζανε, μου φωνάζανε. Μια αντιμετώπιση απίστευτη. Αστυνομία μου φέρανε, λέει, ήρθανε πραγματικά με το χειρότερο τρόπο. Πήγανε για πόλεμο. Είστε οι πρώτοι που με ρωτάτε τι συμβαίνει, παιδιά. Δεν υπάρχει κάτι πιο ανθρώπινο να ρωτήσεις. Ό,τι και να δεις. Άμα δεις τώρα τον άλλο να το χτυπάει, δεν ρωτάς τι συμβαίνει. Αλλά όταν βλέπεις μια εικόνα, έτσι, ρωτάς. Ακούστε λοιπόν τώρα τι συμβαίνει και πόσο μακριά από την αλήθεια ήταν αυτή η εικόνα. Έχει τρία σκυλάκια η κυρία αυτή και τα τρία με το ίδιο πρόβλημα, το οποίο είναι αυτόνοσο, είναι από τη γέννησή τους, ψωρίαση, δεν θεραπεύεται, η γυναίκα δεν έχει δουλειά και με τα λίγα χρηματάκια που παίρνει όπου μπορεί να τα συγκεντρώσει, τους παίρνει τα φαρμακάκια τους και τα έχει εκεί βασιλιάδες. Τη λατρεύουνε, την υπερλατρεύουνε, γιατί αυτά δεν φαίνονται στη φωτογραφία, από κοντά φαίνονται, και ταΐζει και άλλα 7 γατάκια που είναι στην αυλή της. Αυτή η κυρία θέλει τιμωρία. Όχι. Αυτή η κυρία θέλει, θέλει βοήθεια. Βγάλαμε λοιπόν την ιστορία και αρκετός κόσμος κατάλαβε, ευαισθητοποιήθηκε, στείλανε πραγματάκια στην κυρία, στείλανε και διάφορα και συσκευές και ό,τι μπορούσε ο καθένας για να βοηθήσει. Μεγάλο λοιπόν παράδειγμα αυτό της φιλοζωίας και του τρόπου που πρέπει να αντιπροσωπεύεται. Δεν πάμε για πόλεμο, δεν πάμε να παλουκώσουμε το τέρας. Γι' αυτό κιόλας μας αγαπάει ο κόσμος, γι' αυτό μας αγαπάει η νεολαία, γιατί για πρώτη φορά δυστυχώς σε τόσο τέλος πάντων δημόσια προβολή, γιατί υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι σίγουρα ισορροπημένοι, απλά δεν το έχουν κάνει δημόσιο για να το δούμε. Και πρέπει να τα βλέπουμε αυτά, πρέπει να παίρνουμε όλοι μαθήματα και κίνητρα. Λοιπόν, για πρώτη φορά τόσο δημόσια αντιπροσωπεύεται η φιλοζωία με τόσο σωστό, λογικό και ευγενή τρόπο. Όσο μιλάς, μου έρχονται άπειρες ερωτήσεις. Θα φαντάζεσαι τώρα. Ναι, άπειρες. Λοιπόν, καλά, αυτό το θέμα πάμε. Δεν τελειώνει ποτέ. Έχεις πει πολλές φορές τα στερεότυπα. Εντάξει. Είχες ξεκινήσει το έργο πριν κάνεις τατουάζ στο πρόσωπο. Ναι. Σωστά. Κάτσε να θυμηθώ. Θυμάμαι τα βιντεάκια. Α, ναι. Λοιπόν, βασικά, άκου να δεις. Το έργο, όχι οργανωμένα. Οργανωμένα νομίζω είχα τα τατού. Αλλά κάποιες δράσεις που έχεις δει, ναι. Εγώ το έκανα αυτό χωρίς ομάδα. Το γατάκι, ας πούμε. Το γατάκι δεν είχε τατουάζ τότε. Δεν ήταν με την ομάδα. Που, ναι. Παναγιώτης ήταν. Ήταν ο Παναγιώτης, μπράβο, ναι. Αλλά ένα γατάκι είναι στον υπόνομο. Mm. Δεν είχε να κάνει με την ομάδα. Τα τατού νομίζω ήρθαν μαζί με την ομάδα. Mm. Γενικά είχα δράσει. Γενικά αυτό που σου λέω το λίγο δεν κάνει για μένα. Δεν το έχω με το λίγο. Και επειδή ήθελα αυτή η κατάσταση να αλλάξει. Και να αλλάξει όχι να σώσουμε ένα, δύο, τρία σκυλάκια. Ήθελα να αλλάξει η κατάσταση στην Ελλάδα. Ναι. Γι' αυτό το πήγα τόσο δημόσιο και γι' αυτό έγινε όλη αυτή η προσπάθεια. Και πιστεύω θα γίνει καλά. Η ερώτηση είναι, δεν φοβήθηκες μήπως το ότι το παρουσιαστικό σου να αποξενώσει, αν θες, κάποιους ανθρώπους, γιατί υπάρχουν αυτά τα στερεότυπα. Από το θεάριστο, να το πω εγώ, ρε φίλε, να χρησιμοποιήσεις αυτή τη λέξη, έργο που κάνεις. Αυτοί οι άνθρωποι. Ναι. Γιατί εκεί πέρα θέλεις λίγο υποστήριξη, έτσι δεν είναι. Οι άνθρωποι οι οποίοι θα ακούσουν κάποιον να λέει «Θέλω να φτιάξω ένα καλύτερο μέλλον για τα παιδιά σας». Mm. Θέλω τα παιδιά σας να μεγαλώσουν χωρίς να έχουν σαν σταθερή εικόνα κακοποίηση ζώων. Θέλω τα παιδιά σας να γίνουν πιο ευαίσθητα με τους ανθρώπους, με τα ζώα και με το περιβάλλον. Θέλω τα παιδιά σας να έχουν πρότυπα εθελοντισμού και προσφοράς. Θέλω τα γεροντάκια σας να έχουν παρέα. Mm-hmm. Θέλω οι αρρώστοι σας να έχουν παρηγοριά. Όταν λοιπόν ακούσεις έναν τέτοιον άνθρωπο και αντί το μυαλό σου να ταξιδέψει σε αυτά, κάθεσαι και μου βλέπεις τα σχεδιάκια που κουνιούνται, αυτός ο άνθρωπος, παιδιά, δεν έχει κάτι να μου προσφέρει. Δεν έχει κάτι. Δεν έχω να συνεννοηθώ με αυτόν τον άνθρωπο κάτι. Το έχει χάσει. Είναι η αιτία που η Ελλάδα μας έχει μείνει τόσο πολύ πίσω και είναι η αιτία που όταν έχεις ένα τατουαζάκι κάπου για να πας για δουλειά το καλύπτεις, γιατί στην Ελλαδάρα του 2018 το τατουάζ αυτόματα σου στερεί το δικαίωμα να έχεις όνειρα για καριέρα, φιλοδοξίες και ακόμα και το δικαίωμα να φας ψωμάκι. Η Ελλάδα του 2018 και η αιτία είναι αυτοί οι άνθρωποι που μου περιέγραψες. Όχι, δεν με ενδιαφέρει αυτή η μερίδα ανθρώπων, με ενδιαφέρει η μερίδα των ανθρώπων οι οποίοι θα ακούσουν αυτά που λέει το στόμα. Και αυτά που λέει η ψυχή. Και πίστεψέ με, αυτή είναι η μεγαλύτερη μερίδα, γιατί έχω δει πάρα πολύ αγάπη από παιδιά, από γονείς,
είχα πάει στην έκθεση το Gameathlon, γιατί είμαι και gamer. Ναι, ναι. Λοιπόν, παιδιά, το τι αγάπη εισέπραξα από την πιτσιρικάρια, να έρχεται τώρα παιδάκι 9 χρονών και να σ' αγκαλιάζει και να σου λέει συγχαρητήρια για το έργο σας. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη ανταμοιβή από μένα. Μου μίλησαν και μικρές ηλικίες και μεγάλες και χαρακτηριστικά ένα παλικαράκι μου είπε, 30 σχεδόν, είσαι η αιτία που μπήκα στην κτηνιατρική. Αυτά τα πράγματα σου δίνουν κουράγιο για 200 χρόνια. Πρέπει να έρθαν πάνω από 200 άτομα να μου μιλήσουν, το οποίο με τιμά υπερβολικά και ευχαριστώ τις τυπάρες μου έναν έναν, μου δώσανε κουράγιο να έρχεστε παιδιά να μου μιλάτε, είμαι προσιτός άνθρωπος. Και το πιο συγκινητικό απ' όλα, έρχονταν ξέρω εγώ καμιά μαμά, κανένας μπαμπάς και μου έλεγε, εγώ δεν σε ήξερα. Τα παιδιά μου με τράβηξαν στον υπολογιστή και μου έδειξαν ποιος είσαι. Είδε λοιπόν η μαμά και ο μπαμπάς ένα τύπο με τατού, με μπράτσα, με μουσια και τέτοια και δεν σταθήκανε στην εικόνα, αλλά με κάνανε πρότυπο στα παιδιά τους και τα φέραν τα παιδάκια τους κοντά μου για να βγάλουμε φωτογραφία. Αυτούς τους γονείς θέλω. Αυτούς τους ανθρώπους θέλω. Ωραία, οι οποίοι ενδιαφέρονται και αγαπάνε τα παιδιά τους τόσο ώστε να τους κάνουν πρότυπο έναν άνθρωπο ιδιαίτερο και σε εμφάνιση, γιατί αυτά που λέει είναι όμορφα. Έτσι θα πάμε μπροστά, φίλε. Ωραία. Ωραία, πολύ ωραία. Λοιπόν, για πες. Είναι λίγο μεγάλο το θέμα τώρα. Τεράστιο είναι όταν δεν να κάνουμε μια μικρή παρένθεση. Ναι, ό,τι θες. Με έχουν βοηθήσει υπερβολικά τα τατουάζ, παιδιά. Τα έκανα για πάρτι μου. Ναι. Τελεία. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Ναι. Είναι για πάρτι μου μόνο. Είτε υπήρχε ομάδα, είτε δεν υπήρχε ομάδα, τα τατουάζ εγώ θα τα έκανα. Αλλά με έχει βοηθήσει γιατί. Εμένα η δημοσιότητα είναι πολύ μεγάλο όπλο. Το μεγαλύτερο όπλο που έχω. Ό,τι παίρνει διαστάσεις στην Ελλάδα, τότε μόνο σε παίρνει στα σοβαρά. Και για να φτάσεις να γαργαλίσεις αυτιά πολιτικών, θα πρέπει να έχεις την προσοχή του κόσμου. Άλλο να σε δούνε 5.000, άλλο να σε δούνε 500.000. Όταν θα βγεις και θα κάνεις μία πρόταση, όταν θα φέρεις στο επίκεντρο έναν πολιτικό και θα του κάνεις ένα ερώτημα, γιατί δεν έχουμε αυτά κύριε πολιτικέ, έτσι, για να σου απαντήσει, θα πρέπει να σε βλέπει πολλοί κόσμος. Η δημοσιότητα ανοίγει πόρτες, η δημοσιότητα είναι δύναμη. Τη δύναμη αυτή πρέπει να χρησιμοποιούμε για καλό μόνο της δημοσιότητας. Λοιπόν, τα τατού, παιδιά, έχουν δεκαπλασιάσει τη δημοσιότητα. Γιατί φτιάχνει ο κόσμος ένα πράγμα στο μυαλό του, αυτό το, η αντίφαση, αυτή η εικόνα που είναι τόσο πολύ αντίθετη, οξύμορη, που είμαι σαν εγκληματίας, γιατί έχω καθρέφτη σπίτι μου, παιδιά, ξέρω πως είμαι, έτσι. Το βλέπω κάθε πρωί, το βλέπω αυτό. Και αυτή η εμφάνιση extreme με τατού στη μάπα κτλ. Γιατί για το εξωτερικό είμαι extreme, όχι μόνο για την Ελλάδα. Έτσι δεν έχω λουλουδάκια εδώ και μαργαρίτες, μαχαίρια, αίματα, δρεπάνια. Είναι και αυτά είναι στη μάπα κιόλας, έτσι. Δηλαδή σε φωτογραφία ταυτότητα θα τα βλέπεις. Λοιπόν. Καταλαβαίνεις ότι όπου σε δει ένας άνθρωπος, έστω και μία φορά να σε πάρει το μάτι του, θα σε θυμάται για όλη τη ζωή. Σε κρατάει λοιπόν η εικόνα σαν θεατή, όχι σε κρατάει, θα σταματήσει το κανάλι τι είναι αυτός και μετά θα σε κρατήσει το όραμα. Βέβαια. Οπότε μου έχει φέρει κόσμο αυτό, αυτή η ιδιαίτερη εμφάνιση. Έχει καταργήσει στερεότυπα, τα τατουάζ, παιδιά, για τους ανθρώπους που με έχουν παρακολουθήσει, πρέπει να έχουν πάει 20 χρόνια μπροστά. Χαρακτηριστικά. Ξεκινάει μια εκπομπή τώρα και είναι μια γνωστή. Και λέει στη μάνα της, έλα, έλα, μαμά, δες τον Παναγιώτη. Πρώτη κουβέντα τώρα τη Σίτσα, τώρα πόσο χρόνο κάνει, 70 ή πόσο χρόνο γυναίκα. Τι είναι αυτό, λέει, δεν πιστεύω να μου φέρει κανένα στο σπίτι. Έβαλε εκεί στο μυαλό τη τι θα πούνε τώρα η γειτονιά, τα πεθερικά, οι μπατζανάκι, δεν σου λέει, καήκαμε, καταστραφήκαμε. Αυτή λοιπόν είναι η αντίδραση, η πρώτη. Αλλά το πάρα, πάρα πολύ ελπιδοφόρο είναι ότι η ίδια γυναίκα, μετά από 10 λεπτά, 15 πόσο ήταν η εκπομπή, παιδιά γυρνάει και λέει στην κόρη της, έναν τέτοιον θέλω να μου φέρει στο σπίτι. Αυτό είναι νίκη. Αυτό είναι κάτι το οποίο μπορεί να σπάσει τα στερεότυπα. Εάν τώρα σε μια κυριούλα τόσο προχωρημένης ηλικίας, μέσα σε 15 λεπτά της αλλάζουμε την άποψη και της καταργούμε αυτά τα πράγματα, καταλαβαίνεις ότι η ίδια, όταν θα δει έναν άνθρωπο με τατουάζ στο δρόμο, δεν θα τρέξει να τον κατακρίνει. Σωστά, βέβαια. Όταν η μαμά και ο μπαμπάς που έχουν φωτογραφία δικιά μου με τα παιδάκια τους, με έναν τόσο extreme άνθρωπο, αυτός που θα δούνε στο δρόμο μετά με τα τατουάζ, δεν θα τον κατακρίνουν γιατί έχουν φωτογραφία με έναν χειρότερο. Ναι. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν μπορεί να είναι εργοδότης. Αυτός ο άνθρωπος μπορεί εσύ μεθαύριο να πάει να του ζητήσει δουλειά.
πήγαμε ένα βηματάκι μπροστά. Βέβαια. Δεν θα φας πόρτα γιατί έχει τατουάζ πάνω σου, γιατί έχει φωτογραφία με ένα τύπο που είναι γεμάτος με τατουάζ με τα παιδάκια του. Καταλαβες. Αυτό σιγά σιγά δεν γίνεται από μια μέρα στην άλλη. Μπορεί να αλλάξει, παιδιά. Μπορεί να κάνουμε ένα βήμα τεράστιο μπροστά. Και όσο και μικρό να φαίνεται, δεν είναι. Δεν είναι, γιατί το να στερήσεις την νεολαία υπό την απειλή ότι δεν θα κάνεις τα όνειρά σου πραγματικότητα και μπορεί να μην έχεις ψωμάκι να φας, το δικαίωμα της έκφρασης είναι πολύ πολύ άσχημο και πολύ καταπιεστικό. Γιατί μια τυπάρα που γουστάρει να μην τραβεί ξκουλαρικάρα εδώ πέρα, ξέρω εγώ τι, γιατί να μην κάνει τα τουάζαρα που γουστάρει, γιατί να μην εκφραστεί, να κάνει την τρέλα του και να νιώθει όμορφα μέσα του. Αυτά είναι μορφή καταπίεσης και σε μια τόσο πολύ ήδη πιεστική κοινωνία και κατάσταση που ζούμε, θα κάνει μπαμ. Οπότε είναι και αυτό ένα πολύ μεγάλο έργο, μπορούμε να το αλλάξουμε, και όταν πρεσβεύει ένας άνθρωπος τόσο πολύ extreme ένα τόσο ωραίο σκοπό, είναι βήμα μπροστά. Άρα τα τατού με έχουν βοηθήσει πάρα πολύ, επιστρέφω, και στο έργο μου, το οποίο με έχει κάνει ξεχωριστό και ξακουστό, γιατί η μισή δημοσιότητα έχει έρθει από τα τατού, κοίτα πώς είναι αυτός, να, έτσι. Αλλά εμένα με βολεύει, γιατί πετυχαίνω το σκοπό μου έστω και με έμεσο τρόπο. Και κάνεις ένα βήμα μπροστά στους ανθρώπους οι οποίοι δεν είχαν σκεφτεί έτσι μέχρι τώρα. Με πράξη όμως, όχι θεωρία, πράξη. Κοίτα τι κάνω, έχω αυτά, αλλά κοίτα τι κάνω, πράξη. Αυτό που κάνω είναι που μετράει. Okay. Ωραία. Λοιπόν, θέλω να το ρωτήσω πολύ γιατί είναι ένα κομμάτι το... Θα τη μιλήσω ότι αυτή η εκπομπή θα βγει κανένα 8 ώρα. Μα απασχολεί. Γουστάρω έτσι, δεν τρέχει. Κι εμείς. Αδέσποτα. Ένα. Φόλες. Δύο. Εμείς ρε φίλε, γουστάρουμε τα ζώα όλη η οικογένεια, εντάξει. Δεν πήραμε ζώο λόγω της απώλειας που είχαμε που σου είπα. Αλλά πρέπει να ταΐζουμε γύρω στις 10 με 15 γάτες. Και είναι στην αυλή, κάθονται προφανώς γιατί είναι παράδεισος η αυλή. Εντάξει, και καλύτερα για να μην τα χτυπάνε αμάξια κλπ. Αλλά ρε φίλε, αυγαταίνουν, γεννάνε και οι τροφές για τόσα πολλά γατιά κοστίζουν το μήνα. Και το ένα είναι τι μπορούμε να κάνουμε για τις φόλες, που υπάρχουν κάποια πράγματα που μπορεί να βρει ο κόσμος στο διαδίκτυο, βλέπω, αλλά άλλο να το πεις εσύ. Και δεύτερον, αν έχουμε τόσα πολλά αδέσποτα που θέλουμε να βοηθήσουμε, αλλά κάποιος άνθρωπος μπορεί να μην έχει την δυνατότητα να το κάνει, αλλά τα αγαπάει τα ζώα, δεν θέλει να τα αφήσει απροστάτευτα, υπάρχει κάποια λύση, έχεις κάτι να προτείνεις? Περιέγραψες την κατάσταση που ζούμε τώρα. Δύο λύσεις υπάρχουν για να αλλάξει η κατάσταση που ζούμε. Ένα, αυτό που λέμε παιδεία, ώστε να φτάσουμε να έχουμε ανθρώπους που δεν θέλουν να ρίξουν φόλα γιατί αγαπάνε τα ζώα. Να μην έχουμε αδέσποτα γιατί δεν τα παρατάνε, γιατί είναι υπεύθυνοι. Αυτό πιάνει να μορφώσουμε την νεολαία μας και να την κάνουμε ευαίσθητη. Να φτάσουμε σε ένα σημείο να μην έχουμε. Θα μου πεις τώρα τι γίνεται που τα έχουμε. Θα πρέπει τώρα να ευαισθητοποιήσουμε τον κόσμο, το να δίνουμε πρότυπα, όχι μόνο στην νεολαία, στον κόσμο γενικότερα. Το να έχουμε κάνει τη φιλοζωία προσιτή ξανά, γιατί όπως είπαμε, να βλέπεις να αντιπροσωπεύεται με ευγένεια, σεβασμό κτλ. Είναι κάτι το οποίο αρέσει στον κόσμο. Τραβάς κόσμο στον σκοπό αυτό. Τους κάνεις λίγο πιο ευαίσθητους από ό,τι ήταν χθες. Αυτό είναι ωραίο βήμα, πολύ καλό βήμα, γιατί ως έχει μπορεί να δει κάποιος έναν άνθρωπο να ρίχνει φόλα και να σου λέει τώρα πού να μπλέξω τώρα, τι να κάνω, ή να ξέρουν εκεί ποιος είναι και να μην το λένε. Όταν όμως αυτόν τον κάνεις και γνωρίσει τι είναι το ζώο, του το περάσεις αυτή τη θετική επιρροή που λέμε, το ζήσει ίσως μέσα από κάποιο δικό του άνθρωπο ή και γιατί όχι και ο ίδιος. 100.000 ρε φίλε, πρόστιμο. Είναι δολοφονία τώρα, εντάξει, τρελαίνομαι. Όταν λοιπόν τον κάνεις και συμμετέχει, αυτόματα έχεις ακόμα ένα σύμμαχο να σου πει κάτι. Όταν κάνουμε τον κόσμο και έχει μάτια παντού και γίνεται πιο υπεύθυνη, τότε θα έχουμε μια καλύτερη αντιμετώπιση, γιατί όσα λεφτά και να το κάνεις, ένα 1.000.000 ευρώ στην Καρμανιόλα να του κόβουν το κεφάλι, όσο έχει η κατάσταση δεν θα αλλάξει κάτι, γιατί ο κόσμος δεν συμμετέχει να μας πει ποιοι είναι αυτοί. Okay. Κάποιοι ξέρουν αλλά δεν τους λένε, δεν τους βρίσκουμε ποτέ δυστυχώς, και θα πρέπει να καταλάβει ο κόσμος και να το πάρει πάρα πολύ σοβαρά. Δεν αφορά μόνο αυτούς που έχουν ζώα, αφορά και όσους έχουν παιδιά.
Έχουν αποθρασινθεί πάρα πολύ αυτοί με τις φόλες. Υπάρχουν πολύ επικίνδυνες, όχι μόνο κάτι που, αυτές που φτιάχνουν με πράγματα μέσα. Υπάρχουν και οι σπνεόμενες. Τις ρίχνουν σε πλατείες, τις ρίχνουν έξω από σχολεία, τις ρίχνουν σε μέρη που έχει παιδιά. Όπου μπορεί να πάει ένα σκυλάκι, μπορεί να πάει και ένα παιδάκι. Όπως το σκυλάκι μπορεί να γλύψει το ποδαράκι του και το παιδάκι μπορεί να βάλει το χεράκι του στο στόμα. Είναι θέμα χρόνου, θέμα χρόνου. Τίποτα άλλο. Να θρηνήσουμε και παιδάκια. Θέμα χρόνου. Θα γίνει. Και πιστεύεις, ρε Παναγιώτη, πραγματικά ότι με το διάλογο να τους εκπαιδεύσουμε, να τους μάθουμε κάτι να κάνουν καλύτερα, αυτοί οι άνθρωποι μπορούν να αλλάξουν? Όχι όλοι. Μερικοί είναι χαμένοι. 100 χιλιάρικα, ρε φίλε. Σου λέω 500 χιλιάρικα προς, μην ξαναβγεί ποτέ. Τον καταστρέψει. Είναι δολοφονία. Δεν μπορώ να το δεχτώ. Θες να σου πω τώρα, θα πρέπει ο άλλος μηχανισμός που πρέπει να γίνει πέρα από την παιδεία είναι αστυνομία ζώων, παιδιά. Γιατί η αστυνομία μας δεν έχει δυστυχώς καμία επιρροή σε αυτό το ξεφτιλίκι που γίνεται και δουλεύει έτσι ώστε να μην μπορεί, δεν υπάρχει σύστημα. Έτσι όπως δουλεύει η αστυνομία, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Που υπάρχουν και φιλόζωοι αστυνομικοί, απλά το σύστημα λες δεν τους βοηθάει πάντα, έτσι. Ναι. Και βέβαια δεν θα έπρεπε να υπάρχουν φιλόζωοι αστυνομικοί, θα έπρεπε ο κρατικός μηχανισμός να είναι αξιοκρατικός για όλους, θα έπρεπε να έχει ίδια αντιμετώπιση προς όλους. Είτε ο αστυνομικός είναι φιλόζωος, είτε όχι. Παρ' όλα αυτά δεν λειτουργεί, παιδιά, τίποτα. Δυστυχώς θα πρέπει για να λειτουργήσει η αστυνομία να τους παρέχεις στοιχεία και πάλι είναι πολλοί στα τμήματα που θα σε αποτρέψουν, θα σε αποθαρρύνουν, θα σε μπερδέψουν. Εδώ στην ομάδα μου που είναι οργανωμένοι, που παιδιά μας έδινε περιστατικά η αστυνομία, που αυτό είναι προς τιμήν μας και προς τιμήν τους, μας δίναν περιστατικά. Αναγνωρίζαν ότι το αντιμετωπίζουμε πιο σωστά και μας δίναν περιστατικά. Λοιπόν, δεν λειτουργεί αυτός ο μηχανισμός. Πρέπει να γίνει αστυνομία ζώων. Και πρέπει η αστυνομία ζώων να λειτουργεί όπως η ομάδα μου. Τι είναι αυτό, για πες, τι είναι αστυνομία ζώων, για κάποιους που δεν το καταλαβαίνουν. Αστυνομία ζώων είναι κρατικός μηχανισμός, ο οποίος έχει δικαιοδοσία και εξουσιοδότηση από το κράτος να κόβει πρόστιμα. Ενημερωμένοι άνθρωποι, εκπαιδευμένοι με τον νόμο, αλλά και με την κατάσταση. Και θα πρέπει να υπάρχει ένας διοικητής, καλή ώρα, όπως κάνω εγώ στην ομάδα μου, όπου η τιμωρία να είναι η τελευταία λύση. Δεν θέλουμε μπαμπούλα αστυνομία ζώων, θέλουμε αστυνομία ζώων που να χτυπάει το κουδούνι σε άνθρωπο και να χαμογελάει ο άνθρωπος, γιατί θα τους βλέπει σαν βοήθεια. Αλλά έχει τεράστια διαφορά από το εγώ να έχω την εξουσία από το κράτος να κόψω πρόστιμο. Μιλάω αλλιώς. Ξέρει ο άνθρωπος αυτός ότι μπορώ να τον τιμωρήσω με το καλημέρα σας. Επιλέγω να μην το κάνω γιατί πιστεύω στον άνθρωπο και πιστεύω ότι θα αλλάξει. Επιλέγω να μην το κάνω. Καταλαβαίνεις διαφορά? Βεβαίως. Και βέβαια είναι κάτι το οποίο θα λειτουργεί, γιατί δεν περιμένουμε από κανέναν τίποτα. Ποιος αστυνομικός θα έρθει, όπως είπες πολύ σωστά, αν θα είναι φιλόζωος, αν θα έχει γνώση, αν θα ξέρει, δεν θα ξέρει, αν θα μας μπερδέψει, αν. Τίποτα. Στο χέρι μας. Τι χρειάζεται να δημιουργηθεί αυτή η αστυνομία ζώνη, Παναγιώτη? Διάλογο με το κράτος. Να γίνει μια μελέτη. Να. Τι χρειάζεται, κόστος, τρόπος λειτουργίας, συντήρησης κτλ. Νομοθεσία υπάρχει. Νομοθεσία υπάρχει, αλλά θα ήθελα πάρα πολύ να την αλλάξω. Πάρα πολύ. Γιατί άρα δεν υπάρχει. Έχει τρύπες. Υπάρχει, δεν έχει τρύπες, μια τρύπα είναι ολόκληρη. Υπάρχει, αλλά είναι ακόμα, παιδιά, είναι ξεφτιλίκι. Δηλαδή, π.χ. που είπες για τα μπαλκόνια, πριν να πιαστώ από εκεί. Το πρόστιμο, όταν ένα σκυλάκι μένει μόνιμα σε μπαλκόνι, είναι 300 ευρώ. Δηλαδή, την αιχμαλωσία ενός ζώου, το βασανισμό, γιατί όταν μένεις στο μπαλκόνι εκεί πέρα, το βασανίζεις. Και το χειρότερο ακόμα, τα πρότυπα που περνάμε στα παιδιά του απέναντι, ότι ξέρεις κάτι, αγοράκι μου και κοριτσάκι μου, αυτή είναι η κατάσταση στην Ελλάδα. Ναι. Έτσι, τι να κάνουμε τώρα. Όλο αυτό το καφριλίκι το κοστολογούμε 300 ευρώ. Καταλάβατε λοιπόν ποιο είναι το ξεφτιλίκι μας. Δηλαδή λες ότι άμα γίνει καταγγελία για αυτό το ζωάκι στο μπαλκόνι, το πρόστιμο 300 ευρώ. Μάλιστα, κύριε μου. Και αν δεν πει να είναι εδώ τώρα το σκυλί, ναι, συνήθως το μέσα το όχο και άντε βγάλε άκρη τώρα. Η αστυνομία δεν μπορεί να βγάλει άκρη. Εμείς βγάζουμε. Εμείς πάμε με φωτογραφικό υλικό από μέρα και από νύχτα και μπαίνουμε και οι ίδιοι μάρτυρες και έχουμε παρακολουθήσει και βγάζουμε. Δεν γλιτώνει κανένας. Αυτή πρέπει να είναι η αστυνομία ζώων, αλλά θα έχει μόνο αυτό το κομμάτι. Η αστυνομία έχει ένα τεράστιο κομμάτι να ασχοληθεί. Τεράστιο. Βέβαια. Με χιλιάδες παραπτώματα. Ναι. Πολύ μικρό δυναμικό σε σχέση με τις απαιτήσεις. Και τρέχουν και αυτοί
σαν τους τρελούς, σαν τους παλαβούς και προσπαθούν να κάνουν ό,τι μπορούν. Πρέπει να δούμε και την άλλη μεριά δηλαδή. Ναι, ναι, ναι. Έτσι. Και κάποια αναπόφευκτα που βαθμίζονται τέλος πάντων τα δικά σας γι' αυτό. Ναι. Εντάξει. Είναι που θα πετύχεις. Ναι. Όπως και να έχει, δεν λειτουργεί, παιδιά. Και δεν το λέω εγώ. Άμα δηλαδή διαβάζετε στα κοινωνικά δίκτυα αυτά που διαβάζετε ή στο μπαλκόνι είναι μια σύνηθες εικόνα ενός ζώου, δεν λειτουργεί. Ναι. Προφανώς και δεν λειτουργεί. Οπότε αστυνομία ζώων είναι η λύση για την τώρα κατάσταση. Μόρφωση σε όσους έχει ακόμα μείνει χώρος για να μάθουν κάτι στη ζωή τους. Στους υπόλοιπους τιμωρία αυστηρή. Όχι 50 χιλιάρικα πρόστιμο. Φυλάκιση. Η φόλα είναι έγκλημα. Έγκλημα. Και πρόστιμο και φυλάκιση. Και όποιος με πει υπερβολικό, θα διαφωνήσω κάθετα, γιατί δεν σου λέω ότι θα μπεις φυλακή άμα πιεις 3 γουλιές νερό και όχι 2. Μην ρίξεις φόλα. Ναι, ναι. Δεν γίνεται κατά λάθος. Πόσο δύσκολο είναι δηλαδή να μην ρίξεις φόλα, δηλαδή. Μπάντο, δηλαδή, κατά λάθος. Να την πλάσεις με μπιφτέκι να βάλεις μέσα για να σου πέσει. Λοιπόν, δεν είμαι υπερβολικός. Είναι έγκλημα εκ προμελέτης. Έγκλημα. Και για τα δέσποτα το έγκλημα ακούγοντα. Θα πρέπει να αντιμετωπίζεται σαν έγκλημα. Κακούργημα, φυλάκιση. Και μια υπέροχη ιδέα, επειδή δυστυχώς οι άνθρωποι που το κάνουν αυτό στην πλειοψηφία τους είναι πολύ προχωρημένης ηλικίας και η φυλακή δεν έχει νόημα, δεν τους βάζουν καν φυλακή. Έτσι. Προχωρημένης ηλικίας. Βέβαια. Ναι, ναι, ναι. Ωραία, φίλε. Γέροι τραγικό. Είναι περισσότεροι που το κάνουν αυτό. Γκρίες και γέροι. Ναι, οι σοφοί. Λοιπόν. Είναι τραγικό, ρε φίλε. Εντάξει. Επειδή δυστυχώς είναι η πλειοψηφία προχωρημένης ηλικίας και δεν μπαίνουν καν φυλακή, κόψ τους τη σύνταξη. Κόψ τους τις επιδοτήσεις από το κράτος. Σας φαίνεται σκληρό? Καλά κάνει. Να μην έχει να φάει ο άνθρωπος ο οποίος βγαίνει έξω με πρόθεση να σκοτώσει με βασανιστικό τρόπο. Και ξαναλέω, δεν μπορεί να το πάθεις κατά λάθος αυτό για να με πει κάποιος υπερβολικό. Θα πρέπει να το κάνεις. Μην το κάνεις για να έχεις ψωμάκι να τρως. Μην το κάνεις για να είσαι έξω ελεύθερος να περπατάς στην κοινωνία. Απλά πράγματα. Το κάνεις. Η φυλακή αν είσαι στην ηλικία που μπορούν να σε χώσουν μέσα ή σου κόβουν τα πάντα τις επιδοτήσεις από το κράτος αν είσαι προχωμένη ηλικία. Βέβαια. Να μην γλιτώνει κανείς. Αυτές είναι οι αντιμετωπίσεις για μένα. Συμφωνώ. Για τη φόλα. Φίλε, τι σου φταίει το αδέσποτο, δηλαδή πώς τον ενοχλεί, δεν μπορώ να καταλάβω τώρα. Όχι μόνο αδέσποτο, και μέσα σε αυλές τα ρίχνουν, από... ναι, γιατί το ζηλεύουν έτσι. Παιδιά, είναι αρρώστια αυτό το πράγμα και πρέπει να το πάρουμε στα σοβαρά. Ναι, ναι. Οπότε, παιδεία και αστυνομία ζώων. Και για τα αδέσποτα που είπε ο Χρήστος, για να το κλείσουμε. Εάν μορφώσουμε την παιδεία μας, δεν θα έχουμε. Θα πρέπει το σύστημά μας να γίνει πιο σοβαρό. Τα κονδύλια που παίρνουν οι Δήμοι να μην τα τρώνε και να τα αφιερώνουν για τα αδέσποτα. Θα πρέπει κάθε Δήμος υποχρεωτικά από το Σύνταγμα, είναι υποχρεωμένοι οι Δήμοι, να έχουν εγκαταστάσεις περί συλλογής και φιλοξενίας αδεσπότων. Κανένας Δήμος δεν έχει. Ναι. Έτσι, τα τρώνε μασαμπούκα. Και εφόσον το σύστημά μας φτιάξει, τότε θα έχουμε και το κράτος που θα μπορεί να υποστηρίξει τον πολίτη, γιατί τώρα είναι καθαρά 100% στα χέρια του πολίτη. Όταν δεις ένα ζωάκι, ή θα το πάρεις εσύ σπίτι σου με ό,τι αυτό σημαίνει, έξοδα, έτσι, τηλέφωνα, ένα σωρό, μπορεί να σου μείνει και λέω στο σκυλάκι, παιδιά, είναι δύσκολο, δεν είναι εύκολο. Γι' αυτό και πολλοί κόσμος φίλας γυρνάει και το κεφάλι. Δυστυχώς, δεν έχουμε υποστήριξη από το κράτος. Το πήρες, το λούστηκες. Πρέπει να βγάλεις άκρηση μόνος σου. Και κάτι που θα μειώσει πολύ τα αδέσποτα, αυτή την πρόταση την είχαμε κάνει και στο Υπουργείο και δεν εισακούστηκε δυστυχώς, η εγκατάλειψη να εξισωθεί με την κακοποίηση. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή η εγκατάλειψη είναι 1.000 ευρώ πρόστιμο. Όχι. Η εγκατάλειψη πρέπει να γίνει 5.000 ευρώ πρόστιμο από το δικαστήριο, 30.000 ευρώ πρόστιμο από την αστυνομία και 1,5 έτος φυλάκιση. Να μην υπάρχουν εγκαταλείψεις, να φοβούνται να εγκαταλείψουν. Τσιπάκι υποχρεωτικά με κεφαλαία γράμματα και μην ακούσω τις αηδίες και τα ξεράσματα που μου βγαίνουν μαλλιά και πέφτουνε. Θα βάλουν τσιπάκι και στα παιδιά μας και δεν θέλω εγώ τσιπάκι και οι επαναστάτες της δεκάρας, γιατί αυτοί που μου γράφουνε τέτοια μου τα γράφουνε από το Facebook ή από το YouTube και ρε επαναστάτη, έχεις βάλει που κατούρισες χθες, τι φαγητό σου αρέσει, τι ρούχο φόραγες προχθές, με ποια βγήκες και το τσιπάκι σε πείραξε. Μόνος σου τους τα δίνεις το πιάτο έτοιμα. Λοιπόν, δεν θέλω τέτοιους επαναστάτες κακιάς ώρας.
Θέλω να καταλάβει ο κόσμος ότι αυτά τα πλασματάκια δεν είναι σαν τα παιδιά σας. Το παιδάκι, ο μικρός Γιωργάκης, αν χαθεί και τον πιάσει κάποιος από το χεράκι, θα του πει: Μένω εκεί, τον μπαμπά μου, το λένε τάδε. Κάτι θα πει το παιδάκι, θα βγει μια άκρη. Τα σκυλάκια δεν μπορούν να μιλήσουν. Πρέπει να είναι κάτι το οποίο να είναι μέσα τους. Πώς θα το βάλεις κολάρο, μπορεί να φύγει. Οπότε να το έχουν μόνιμα μέσα τους, το οποίο να λένε που ανήκουν. Και αυτό πέρα από το ότι μπορεί να βρεθεί ο μπαμπάς και η μαμά του ζώου που έχει χαθεί, μπορεί να βρεθεί και ο ασυνείδητος που το παράτησε. Γιατί χωρίς αυτό το παρατάει ο καθένας όπου γουστάρει και είναι παιδιά μάστιγα. Πάνε για διακοπές με το σκυλάκι τους και γυρνάνε χωρίς. Είναι μάστιγα, μάστιγα. Και αυτό είναι, δεν ξέρω τι άνθρωπος πρέπει να είσαι για να το κάνεις. Δεν ξέρω τι πρέπει να έχεις μέσα σου. Είναι ζώο, φίλε. Είναι χειρότερο από το ζώο αυτό που το κάνει. Δεν όχι, ρε, τα ζώα δεν κάνουν τέτοια πράγματα. Πρέπει να είσαι κενός, παιδιά. Δεν ξέρω, δηλαδή, το να μην δένεσαι με ένα ζωάκι που ζεις και πας και το παρατάς και δεν ξέρεις αν θα επιβιώσει, αν θα πεθάνει, αν θα το φάνε, αν θα το δηλητηριάσουν. Πώς κοιμούνται αυτοί οι άνθρωποι. Τέλος πάντων, δεν ξέρω πώς. Θα πρέπει όμως να φοβούνται τον νόμο. Θα πρέπει να ξέρουν ότι οι επιπτώσεις είναι πάρα πολύ σκληρές. Και αν μη τι άλλο, αφού δεν είσαι άνθρωπος από επιλογή, να σε κάνουμε υποχρεωτικά άνθρωπο. Ή να μην παίρνει ζώο. Ναι, μην παίρνει, δεν φυλάμε τον πρόεδρο. Άστο, να το πάρει κάποιο άλλο. Δεν πήρε και δεν σου βγήκε η υιοθεσία. Ναι. Όπως ανέφερα τον Diesel, ότι κάποιος έψαχνε να του βρει σπίτι, αυτός ο άνθρωπος έκανε κάποιες, τέλος πάντων, λάθος επιλογές. Δεν ξέρω αν του τα άκοψε κιόλας αυτό στα αυτιά, μην πω και ψέματα. Αλλά όταν ήρθε η ώρα και το σκυλάκι του δεν το ήθελε για κάποιο λόγο, έψαξε να του βρει σπίτι και μάλιστα μου είπε: Αν δεν μπορείς, φέρ' το μου πίσω. Σε αυτό το κομμάτι για μένα είναι μάγκας. Ναι, είναι. Δεν ναι. το παράτησε, έψαξε να του βρει σπίτι, ναι, να μείνει το σκυλάκι του. Όποιος λοιπόν δει ότι τα βρήκε δύσκολα, θα κάνει το υπεύθυνο και θα το έχει το σκυλάκι σωστά με τις συνθήκες που επιβάλλει ο νόμος μέχρι να του βρει το επόμενο σπίτι. Ήταν μοιραίο για να σε βοηθήσει και ο Diesel εσένα να γίνεις αυτό που έχεις γίνει τώρα και ήτανε, να κάνεις το έργο, ναι, που κάνεις. Το σύμπαν ήταν για να το κάνει αυτό. Τι γίνεται με την ομάδα, Παναγιώτη, τώρα με την Angels? Είχες βγει κάποια στιγμή, είχες πει ότι την έκλεισε γιατί σου χακάραν, τέλος πάντων, είχες κάποια θέματα, έχεις πει στην εκπομπή σου. Τι παίζει όμως τώρα, το έργο συνεχίζεται από ό,τι καταλαβαίνω? Όχι. Η Angels έχει σταματήσει. Ναι. Μέχρι εγώ να καταλάβω τι γίνεται και τι είναι αυτό και γιατί το έκανα. Γιατί πήγαν να χτυπήσουν τους εθελοντές και την ομάδα μέσα από εμένα. Αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να το αντιμετωπίσω με τη σοβαρότητα που το αρμόζει. Γιατί ο εθελοντής που έχει αφιερώσει κάποιες εκατοντάδες ώρες για το όραμα το δικό μου με έχει υποστηρίξει τόσο θερμά, δεν διανοούμε ότι θα του μαυρώσει το όνομά του ή η οικογένειά του επειδή εγώ έχω γίνει στόχος. Πήρα λοιπόν απάνω μου την ευθύνη. Έκλεισα την ομάδα μέχρι να δω τι γίνεται, τι είναι αυτό, πόσο σοβαρό είναι. Έκανα τις νομικές κινήσεις που έπρεπε να κάνω. Από τον νόμο είμαι καλυμμένος. Δεν γνωρίζω κιόλας όσο μπορώ να είμαι, δεν ξέρω. Και παιδιά, θέλω λίγο χρόνο να δω τι γίνεται. Ήθελα να μαθευτεί κιόλας γιατί έκλεισε η ομάδα. Και θέλω να την ξανανοίξω την ομάδα. Εγώ χωρίς αυτό δεν μπορώ, παιδιά. Έτσι. Η ομάδα θέλω να ξαναλειτουργήσει. Απλά θέλω να γίνει χωρίς να υπάρχει κίνδυνος για τους εθελοντές μου και για το όνομα της ομάδας. Γιατί κουράστηκα πάρα πολύ. Έχω αφιερώσει χιλιάδες ώρες και ψυχικά αποθέματα και για να φτιάξω αυτό το όνομα που λέγεται Angels. Βέβαια. Πριν αυτό το παράδειγμα που είπαμε, να σου πάει το στομάχι κάποιος ο οποίος ξέρεις ότι αυτά που σου λέει σε κοροϊδεύει και ότι βασανίζει μια ψυχή και να πρέπει τα δικά σου τα συναισθήματα να τα πνίγεις και να μιλάς στον πληθυντικό και να προσπαθείς να κάνεις αυτό που πρέπει να κάνεις με τον τρόπο που πρέπει να το κάνεις. Δεν είναι εύκολο. Το έκανα και θα το κάνω γιατί πιστεύω σε ένα μεγαλύτερο σκοπό. Αυτό θέλω να ξαναγίνει. Δεν το έκανα για πλάκα. Δεν ζόρισα τον εαυτό μου τόσο πολύ για πλάκα. Δεν είναι το όραμα αυτό που λέω κάτι μικρό και εντάξει, μόλις θα κάνω κάτι άλλο τώρα. Αυτό το πιστεύω μέχρι να κλείσω τα ματάκια μου. Θα το πιστεύω ότι μπορεί να γίνει. Και θα το προσπαθήσω μέχρι να κλείσω τα ματάκια μου για να γίνει. Να αφήσουμε κάτι καλύτερο για άνθρωπο και ζώο σε αυτή την κοινωνία. Ναι, βέβαια. Άρα είναι παύση. Μια εύλογη παύση δεν είναι διακοπή. Είναι έτσι να το ξεχαλαρίσουμε αυτόν τον κόσμο που το ξέρει. Ναι. Ωραία. Πες τώρα λοιπόν ότι βλέπει ένας άνθρωπος, είναι σε παύση Angels. Εντάξει. Θέλω 2-3 tips να μου δώσεις για έναν άνθρωπο που θα δει τώρα και θα πει: Ξέρεις τι, βλέπω ένα σκυλάκι, βλέπω ένα γατάκι το οποίο το κακοποιούν. Τι κάνω? Γιατί υπάρχει άγνοια, έτσι.
πρέπει πρώτα απ' όλα να μαζέψει υλικό, ναι, το οποίο να επιβεβαιώνει αυτό που λέει. Ναι. Αλλιώς δεν θα έχει νομική υπόσταση, δεν θα στηρίζεται αυτό, mm-hmm, εάν φτάσει η υπόθεση στο δικαστήριο. Φωτογραφίες και βίντεο, ας πούμε. Φωτογραφίες, βίντεο, προσοχή, όχι πρόσωπα, ναι, όχι οδούς, όχι πινακίδες αυτοκινήτων, γιατί, μάλιστα, είναι προσωπικά δεδομένα και μπορεί να βρεθούν μετά να είναι θύματα, ναι, ναι, μήνυσης. Λοιπόν, όχι προσωπικά δεδομένα, ξαναλέω, όχι πρόσωπα, όχι διευθύνσεις, όχι πινακίδες οχημάτων, mm, μέσα στο βίντεο. Εάν τα πάρουν, θα πρέπει να τα θολώσουν. Π.χ. είναι ένα σκυλί στο μπαλκόνι. Θα πρέπει ή να πάρουν φωτογραφίες ή ακόμα καλύτερα ένα βιντεάκι με το ρολογάκι τους. Η ώρα είναι 10 το πρωί. Το σκυλάκι είναι στο μπαλκόνι. Το μπαλκόνι δεν είναι προσωπικό δεδομένο. Εφόσον μπορείς από το δημόσιο δρόμο να περάσεις και να το δεις, δεν ανήκει στα προσωπικά δεδομένα. Mm-hmm. Η ώρα είναι 1 το μεσημέρι, το σκυλάκι είναι στο μπαλκόνι. Η ώρα είναι 2:30-3, ξέρω εγώ, ώρα κοινής ησυχίας, το σκυλάκι στο μπαλκόνι και γαυγίζει. Ό,τι θέλεις, δείξ' το. Βράδυ, το ίδιο. Έχεις μαζέψει λοιπόν από μέρα και νύχτα υλικό το οποίο είναι αδιαψευστό. Δεν μπορεί κανείς να σου πει ότι δεν ήτανε. Mm. Έχεις λοιπόν υλικό. Από εκεί και πέρα, αυτό που συστήνω στον κόσμο είναι, εφόσον μαζέψουν το υλικό, δεν θα πάνε αστυνομία. Θα πάνε πρώτα στον άνθρωπο που έχει το ζώο, θα του χτυπήσουν το κουδούνι και θα του κάνουν μια ευγενική επικοινωνία. Ευγενική. Όχι στυλ, όχι να κουνάμε δάχτυλο, όχι κήρυγμα. Ευγενική επικοινωνία. Και θα τον ρωτήσουμε γιατί συμβαίνει αυτό. Μπορεί να είναι κάτι το οποίο είναι μια προσωρινή κατάσταση, μπορεί να είναι κάτι το οποίο... Έτσι, 1,000 παιδιά μπορεί να έχουν ένα καρκινοπαθή μέσα και να, ναι, του έρχεται, ναι, να κάνει, ναι, ένα γούλα και μέχρι να βρουν λύση να είναι αυτό προσωρινά. 1,000 τα οποία δεν τα έχουμε σκεφτεί. Δεν πάμε για πόλεμο, δεν πάμε να τιμωρήσουμε ανθρώπους. Μιλάμε, δίνουμε την ευκαιρία στον άνθρωπο να πει τη δική του ιστορία. Δεν δεχόμαστε όμως μπούρδες του τύπου δεν μπορώ την τρίχα, του τύπου μου κάνει ζημιές. Δεν δεχόμαστε τέτοιες μπούρδες. Θα πρέπει το πρόβλημα να είναι σοβαρό για να πούμε ότι μια προσωρινή κατάσταση είναι έτσι και να δούμε αν μπορούμε να βοηθήσουμε το γειτονά μας. Όχι να πάμε να ξεκατηνιαστούμε, να μαλώσουμε. Να δούμε ποιο είναι το πρόβλημα και να βοηθήσουμε. Έτσι θα πάμε μπροστά. Εάν λοιπόν δεν πιάσει τίποτα από όλα αυτά, θα πρέπει να ενημερώσουμε το γείτονα ότι υπάρχει υλικό και μαζί με τη δική μου μαρτυρία θα επέλθουν πρόστιμα. Θέλετε μήπως να αλλάξετε την κατάσταση του ζώου σας πριν φτάσουμε εκεί? Δώστε επιλογή. Αυτός είναι ο τρόπος που αντιμετωπίζει η ομάδα τα περιστατικά. Έτσι ακριβώς συστήνω και στον κόσμο. Συγκεντρώνουμε υλικό, επικοινωνία με τον άνθρωπο, πρόθεση για συζήτηση και βοήθεια. Εάν δεν πιάσει αυτό, ενημερώνουμε για τον νόμο και τα πρόστιμα. Και αν φτάσει εκεί, παρέχουμε στον νόμο, στην αστυνομία, το υλικό που έχουμε και φυσικά τη δική μας επώνυμη μαρτυρία. Κατάθεση ή μήνυση. Τέλεια. Ανάλογα. Και κάτι για τα φιλοζωικά, δεν έχει χρέωση. Αυτό ο κόσμος πρέπει να το ξέρει. Δεν πληρώνεις για να κάνεις μήνυση στα φιλοζωικά. Πολύ είναι ρωτή. Δωρεάν. Όπως σας πούνε ότι πληρώνεις, είναι λάθος. Οτιδήποτε φιλοζωικό είναι δωρεάν. Ξεκάθαρο. Ξεκάθαρο αυτό. Πολύ ωραία. Πάμε στα δικά μας λίγο τώρα. Ναι, ρε φιλαράκια, πάμε. Ρε Σιπάνα, γιατί με τις γυναίκες πώς θα πας? Τις αγαπάω. Σίγουρα. Αυτές. Αν με αγαπάνε. θα έχεις μια εικόνα, δεν μπορεί. Πώς θα πάνε οι γυναίκες μαζί σου, είναι η ερώτηση. Πρόσεχε, γιατί στο λέω. Εντάξει. Πρώτα απ' όλα, έχεις ένα σώμα που το έχεις χτίσει. Εντάξει, αυτό αρέσει στις γυναίκες γενικότερα. Αλλά έχεις και ένα παρουσιαστικό. Είσαι ήδη λάθος, ήδη εκτός θέμα. Όχι, αποκλείεται. Αποκλείεται. Λοιπόν, παιδιά, για πες. Τώρα, εσύ δεν έχεις μαλλιά να σου φύγουν τα μούσια. Πες. Εσύ δεν έχεις τίποτα, είσαι safe, εσύ κάτσε. Εσένα σε βλέπω να φεύγεις σαν και εμάς από εδώ πέρα τώρα, λοιπόν. Γι' αυτό σε φέραμε, να μας βοηθήσει να τον κάνουμε να ξεριστεί. Όπως σου είπα, ναι, θα φύγουμε όλοι από εδώ, θα γυαλίζουμε όλοι, παιδιά. Λοιπόν, όπως σου είπα, το λίγο για μένα δεν λειτουργεί. Mm. Οπότε έτσι και το σώμα μου, έτσι ασχολήθηκα, ένα λίγο μπρατσάκι, έφτασε σε αγωνιστικό επίπεδο. Φτάνω με 4% λίπος και το κρατάω 2-3 χρόνια. Έλα, ρε. Σπαρτιάτης σε αυτά. Δύσκολο. Δηλαδή. Για να κρατήσεις 2 και 3 χρόνια 4% λίπος, πρέπει να είσαι ψυχοπαθής, κανονικά. Πειθαρχία, λοιπόν, απίστευτη, εντάξει. Ναι. Είμαι. Το γουστάρω. Και το κάνω επειδή το γουστάρω. Δεν κατεβαίνω σε αγώνες σκέψου. Είναι καθαρά για την πάρτι μου. Mm-hmm. Για το γουστάρω εγώ. Λοιπόν, αυτό έχει πολύ πλάκα τώρα, παιδιά.
Εσύ λες τώρα ότι αρέσει στις γυναίκες. Mm-hmm. Και οι γυναίκες έχουν την εντύπωση ότι αρέσει στις γυναίκες. Οπότε, το οποίο είναι όλο ένας μύθος, παιδιά. Yeah. Οπότε, τι γίνεται. Μπορεί να ξεκινήσει μια κουβέντα με έναν άνθρωπο και σε αντιμετωπίζουν τόσο πολύ αμυντικά, γιατί πριν σου μιλήσουν, έχουν φτιάξει ένα σενάριο στο κεφάλι τους ότι εσύ είσαι ψώνιο, ότι όλες οι γυναίκες την πέφτουνε, ότι εσύ θα τη βάζεις να κάνει προπόνηση και διατροφή αγωνιστική, ότι έχεις μικρό πουλί, ότι συνοδεύει το φουσκωτό με λίγα λόγια. Ωραία. Και ξεκινάς, παιδιά, μια κουβέντα και πρέπει να αποδείξεις ότι δεν είσαι όλα αυτά. Mm. Το τι ατάκες έχω ακούσει δεν υπάρχουνε. Για πες καμία. Δεν υπάρχουνε. Μία σύνηθες ατάκα, παιδιά, αυτό που θα σας πω είναι σύνηθες. Το ξαναλέω, το έχω ακούσει πολλές φορές. Mm-hmm. Λοιπόν, χωρίς να ρωτήσω, γιατί τη γυμναστική την κάνω για πάρτι μου, mm-hmm. τη διατροφή για πάρτι μου, το αποτέλεσμα αυτό είναι για μένα. Mm-hmm. Δεν θα με ακούσει ποτέ σε κουβέντα το αναφέρω χωρίς να με ρωτήσεις. Οπότε λοιπόν δεν είμαι από αυτούς που μιλάω για γραμμάρια γλουταμίνης και τα βαριέμαι, πεθαίνω, λιώνω. Mm. Και λοιπόν, χωρίς να ρωτήσω, έρχεται η ατάκα πολλές φορές: εγώ αυτά τα σώματα τα συχαίνομαι. Ντοινγκ. Παιδιά, σε λένε συχαμένο. Ναι. Έτσι. Πάρ' το, κάντε ό,τι θέλεις. Ναι, ξέρεις και ζεστό. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, και ρωτάω εγώ μία φορά από αυτές τις ατάκες που είχα ακούσει, ρωτάω μια κοπέλα, της λέω: συγγνώμη, γνωρίζεις έναν άνθρωπο ο οποίος είναι 160 κιλά, ναι, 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 είναι παχύσαρκος, έτσι, βίζα και κρέμονται αυτά, έτσι, μπορείς κάνα σάντουιτς εδώ στις δίπλες. Ένα πράγμα λίγο περίεργο, ωραία. Λοιπόν, χωρίς να θέλω να προσβάλλω τους παχύσαρκους, ναι, απλά το έκανα λίγο γραφικό, ρε, ναι, παιδί μου, για να καταλάβει. Λοιπόν, λέω, θα πας να του πεις: φίλε, είσαι συχαμένος? Και μου λέει: παιδιά, έχει παρεξηγηθεί. Όχι βέβαια, μου λέει. Της λέω: σε μένα γιατί το λες? Δεν υπήρξε απάντηση. Μπορεί και να έπαθε εγκεφαλικό, να τη γυρίσει γλώσσα. Δεν ξέρω, τη ζόρισα μάλλον την κοπέλα τον εγκέφαλο. Το θεωρεί φυσικό λοιπόν σε έναν άνθρωπο παχύσαρκο να μην το πει, αλλά το θεωρεί φυσικό σε μένα να το πει. Γιατί ρατσισμός, ρατσισμός υπάρχει για τα γυμνασμένα σώματα, στην Ελλάδα τουλάχιστον, δεν ξέρω στο εξωτερικό, παιδιά, δεν υπάρχει. Μπορώ να σου λέω ατάκες, ήμουνα στη δουλειά τώρα, και αυτό πρέπει να τα ακούσεις. Μίλαγα με έναν συνάδελφο, αρκετά παλιότερα, μα πιο γλυκό αγόρι, χωρίς τατουάζ, τέτοια πράγματα. Και λέγαμε για προπονησούλα. Του δείχνα λοιπόν εκεί μια φωτογραφία. Περνάει από πίσω μια διαιτολόγος, πιτσιρίκα κιόλας, έτσι, όχι καμιά προχωρημένη ηλικία. Βλέπει τη φωτογραφία. Ποιος είναι αυτός? Λέει αυτός ο φιλαράκος, ο Παναγιώτης. Οπότε έχεις τον Παναγιώτη εδώ στη φωτογραφία και τον Παναγιώτη δίπλα που υπάρχει και τα αυτιά του δουλεύουν, ακούνε, ωραία. Τι είπε, ρε παιδιά, έλα, θα το αφήσω σε εσάς. Ήμουν με μια φωτογραφία. Και normal κιόλας, έτσι, δηλαδή απλά φαίνονται κοιλιακοί και τα λοιπά, όχι κάτι υπερβολικό, έτσι. Μια φωτογραφία απλά με ένα γυμνασμένο σώμα. Τι είπες, τσίπισαν μέλισσες, τι είπες. Τι έβαλα με λουλούδια θα τις έδινα. Τη φύλακα σταυρωτά στο πρόσωπο. Για πες. Λοιπόν, λέει, παιδιά, πω πω, εγώ αυτό θα συχαινόμουν να το ακουμπήσω, και είχε και την ξυνήλα, δεν μπορώ να την κάνω, στο πρόσωπο. Αλήθεια τώρα. Κι όμως, φίλε μου, γιατί ούτε καν το πέρασε από το φίλτρο ότι καλή τρόπη, ευγένεια, Παναγιώτης δίπλα, καλύτερα να μην το πω. Ακόμα και αυτή να ήταν η άποψή της, δεν το λες έναν άνθρωπο που θα συγχαιρόμουν να σε ακουμπήσω. Πρέπει να χάσα 2-3 δόντια εκεί. Τέλος πάντων, παιδιά, ναι, έχω ακούσει απίστευτα. Και όχι από κοπέλες οι οποίες μπορεί να νεαρές που να σε δουν, ξέρω εγώ, ερωτικά ή τέτοια πράγματα. Έχω ακούσει και άλλες ατάκες. Έχω πάει τώρα στο σπίτι ενός φίλου. Πρώτη φορά. Γιώργο το λέει το παλικαράκι, θα σου πω γιατί το λέω. Με βλέπει η μαμά του. Μια κυρία, ξέρω εγώ πόσο, 50-55, ξέρω εγώ. Δεν έχει ούτε το νεαρό της ηλικίας σαν δικαιολογία, ούτε το προχωρημένο της ηλικίας να το έχει χάσει. Η γυναίκα θα έπρεπε να έχει επίγνωση αυτών που λέει. Μπαίνω εγώ μέσα στο σπίτι, καλημέρα σας, σε ξένο σπίτι, ξέρεις πρώτη φορά, τι κάνετε, να χαμόγελα και αυτά. Καλή τρόπη κτλ. Με βλέπει, παιδιά, και κολλάει. Λοιπόν. Τι είπε η τύπισσα? Βασικά, κάτσε, περίμενε. Α, τη ρωτάει ο Γιώργος, τη λέει, τι κοιτάς, λέει, είναι στο γυμναστήριο, λέει, μαζί, λέει, γι' αυτό είναι έτσι. Φόραγα ένα αμάνικο και φαινόντουσαν οι φλέβες. Λοιπόν, τι είπε η τύπισσα? Τι είπε? Ευτυχώς ο Γιώργος μας, ναι,
τέτοια χάλια δεν έχει. Έλα ρε μάλλον. Φίλε, όπως θα ακούς και με έπιασε νευρικό γέλιο. Βέβαια, τι άλλο να κάνεις. Το είπε και με κίνηση γλώσσα σώματος. Το ένιωσε η κυρία. Δηλαδή το έβγαλε από μέσα της έτσι. Πρώτη πρόταση που άκουσα. Ούτε καλημέρα, ούτε καλό στο παλικάρι. Τίποτα, τίποτα. Ευτυχώς ο Γιώργος μας τέτοια χάλια δεν έχει. Τι λες τώρα, ρε φίλε. Και της λέει, τι χάλια. Το παιδί ξέρεις πίσω, άλλαξε 5-6 χρώματα. Ναι, χάλια, χάλια. Τέτοια χάλια δεν έχεις. Δηλαδή δεν το πήρε πίσω. Του το συγκάζει, έτσι. Δεν κατάλαβες τι είπα. Χάλια. Τι δεν καταλαβαίνεις, ρε φιλαράκι. Για αυτόν τον λόγο, για σένα, Γιώργο μου. Έτσι. Για έχω ακούσει. Έχω ακούσει τα απίστευτα. Δεν έχεις γνωρίσει όμως και γυναίκες τις οποίες τους αρέσει το συγκεκριμένο. Όταν είσαι στην υπερβολή, έχεις δύο αντιδράσεις. Ή δεν θα αρέσει καθόλου ή θα αρέσει πολύ. Σωστά. Αυτό όπως και είναι, με τα τατουά, σωστά. Όλους τους τομείς, όλους τους τομείς της υπερβολής. Έτσι, οπότε, ναι, εγώ έχω τις υπερβολικές αντιδράσεις μάλλον. Αλλά αυτό είναι καθαρά θέμα γούστου. Όποιο και να είναι το γούστο σου, δεν προσβάλλεις τον άλλο τον άνθρωπο. Ποτέ, τι λες τώρα. Ναι, βέβαια, εννοείται. Όχι, παιδιά, δεν έχει, έχω όλα. Ακούσει, σου λέω, απίστευτα πράγματα. Η άλλη το έλεγε, παιδιά μου, το έλεγε μπροστά μου. Και το συχαίνομαι είναι μια λέξη που δεν ξέρω γιατί την επιλέγουν και χρησιμοποιούν, τους αρέσει μάλλον. Μου το έλεγε ότι εγώ αυτά τα σώματα συχαίνομαι και με ακούμπαγε. Μου έκανε έτσι. Με έδειχνε και με ακούμπαγε. Εγώ μου λέει αυτά τα σώματα. Σπάστο εκεί πέρα. Αυτά τα σώματα δεν τα συχαίνομαι. Και τη λέω, το κακό γούστο τη Ελληνίδα το έχω συνηθίσει. Του κακού τρόπου λέω ακόμα το παλεύω, τη λέω. Δεν το έχω, δεν μου έχει κάτσει, τη λέω ακόμα. Και παιδιά εκπλάγει και μου λέει γιατί. Τη λέω, ξέρω εγώ, τη λέω μόλι μου πει ότι είμαι συχαμένο. Ναι. Εγώ λέει γενικά λέει το έλεγα. Λέω πόσο γενικά είναι όταν με δείχνει και με ακουμπάς, λέω κιόλα. Δηλαδή πόσο γενικά να το πάρω. Δεν γίνεται πιο συγκεκριμένα, ρε φίλε, να το κάνει. Ναι. Παιδιά, έχω ακούσει απίστευτα πράγματα. Ευτυχώς έχω ακούσει πολλά χρόνια για πολλά πράγματα. Για τη μηχανή, για το σώμα, για τη φιλοζωία, για τα τατουάζ. Που εδώ και πολύ καιρό, πολλά χρόνια με διασκεδάζουν. Δεν με επηρεάζουν. Ναι. Γιατί δεν αυτά, αν τα αφήσει, μπορεί να σε καταστρέψουν. Το να κάνεις τόσο μεγάλη προσπάθεια να φτιάξεις κάτι και ο άλλος να στο μειώνει με τέτοιο τρόπο, αν το πάρεις στα σοβαρά, έχασες. Αν το πάρεις όμως στο χαβαλέ, εντάξει, σου φτιάχνει τη μέρα, δεν το συζητάω. Και κάτι άλλο, και για τους φίλους μου τους hater, και για όλους αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι αμολάνε το στόμα τους βατράχια, ένα πράγμα μόνο κάνουν. Μόνο ένα. Όσο προσπαθούν να μας μειώσουν, μας επιβεβαιώνει το πόσο ξεχωρίζουμε. Έτσι. Για να ασχοληθείς μαζί μου και όχι με τον άλλον ή με τον παράλληλο. Με τον εαυτό σου. Κάτι, ναι, κάτι είδες, ξεχώρισες. Ευχαριστώ πάρα πολύ λοιπόν. Μας επιβεβαιώνουν. Οπότε να πούμε και στις κοπέλες τώρα που βλέπουν ότι είσαι single αυτή την περίοδο. Είσαι single, αυτά, ισχύει. Αυτά φιλαράκι δεν τα έχω βγάλει ποτέ στον αέρα. Εντάξει, εντάξει. Αλλά άμα θέλω να κάνω μεϊλάκι. Δεν θα διαβάσεις τίποτα ποτέ. Παναγιώτης κάτω από αυλά μίλας. Αν έχω άντρα, δεν έχω παιδιά, κότες, αυτά, τίποτα. Η προσωπική μου ζωή ξέρεις γιατί. Κάνα θέμα. Δεν είναι αυτό. Εγώ έχω δεχτεί πάρα πολύ επίθεση. Εγώ την επίθεση την απορροφάω και την αντέχω. Και προστατεύεις. Αλλά μία κοπέλα δίπλα μου που μπορεί να υπάρχει και μπορεί και να μην υπάρχει. Σωστά. Ναι, εάν εγώ γίνω στόχος και φάει και αυτή η πειρά, παιδιά, μπορεί να την επηρεάσει πάρα πολύ άσχημα στη ζωή της. Μην πάτε μακριά για το μαχαιροβγάλτη του Περισσού. Ναι. Αν θυμάστε, που είχε βγει μια ιστορία, ένα story στο Facebook, που μαζεύα μέχρι και χρήματα στα σχόλια για να τον δείρουνε. Mm-hmm. Το παλικάρι του καταστράφηκε η ζωή. Και επειδή είχε φωτογραφίες με μια κοπελίτσα, είχε κοπέλα ο άνθρωπος. Με τις γάτες, με κάτι με γάτες που είχε γίνει. Ναι, το θυμάμαι. Είχε μια κοπέλα. Το τι άκουσε αυτή η κοπελίτσα 18 χρονών, εγώ τους γνώρισα από κοντά. 18 χρονών κοριτσάκι. Τι λέγανε, τι τόνα, έτσι του αυτουνού. Και την πήρε πολύ άσχημα η μπάλα. Οπότε, αρνητική δημοσιότητα εδώ, όσοι γουστάρετε αγαπάτε. Αλλά άνθρωπος κοντινός μου δεν θα έχει ποτέ από εμένα, τον εκθέσω ποτέ. Οπότε αυτό είναι ο λόγος που δεν έχω αποκαλύψει ποτέ τίποτα, παιδιά. Κάνα και έτσι θα μείνει κιόλας. Κάνα πρόβλημα. Για πες τώρα, πόσο γυμνάζεσαι, πόσες φορές την εβδομάδα γυμνάζεσαι. Γιατί εντάξει, εδώ πέρα ασχολούμαστε κι εμείς. Κάνα πολεμική τέχνη, τίποτα. Εδώ έχουμε τρέλα με πυγμαχίες και τέτοια. Μας αρέσουν. Αυτά δεν είναι από την αρχή, φιλαράκι. Να σταματήσω να έχω το άγριο το ύφος, σας κοιτάω λίγο πιο γλυκά. Λοιπόν. Έχω κάνει και εγώ kickboxing κάποιο καιρό, αλλά το έκανα πιο πολύ για το αερόβιο και το χαβαλέ. Έκανα kung fu πολλά χρόνια, 7-8 χρόνια. Τι kung fu έκανες, κάποιος συγκεκριμένος. Αυτά που βλέπεις πηδάνε από σκεπές σε σκεπές και πετάνε, είναι όλα αλήθεια, γίνονται. Έτσι γίνεται και εγώ. Έτσι σώζω και τα γατάκια μέσα. Έτσι, λοιπόν,
και πολλά χρόνια βάρη. Η προπόνησή μου είναι 4 φορές τη εβδομάδα και μου παίρνει για τα βάρη 18 λεπτά. Κάνω όμως μία ανάσα διάλειμμα. Είναι ένα κόλπο γαμάτο. Κάνεις γυμναστική έντονη, πάρα πολύ έντονη και ζορίζεσαι με την ένταση και όχι με την αντίσταση, που σημαίνει ότι δεν κάνεις πολλά κιλά γιατί δεν μπορείς και αποφεύγεις τραυματισμούς. Κάνεις γυμναστική χωρίς φθορά. Τα πολλά κιλά, παιδιά, είναι γραμμάτια. Κοίτα, κομμένο στένοντας. Μερική ρήξη τένοντα. Κομμένο τετρακέφαλος, κομμένος δικέφαλος μοιραίος. Έκανα τα πολλά κιλά μου, έχω πληρώσει τα γραμματιάκια μου. Φθύρεις τένοντες, φθύρεις αθρώσεις. Τα φθύρεις όλα με τα πολλά κιλά. Με τα λίγα κιλά και πολύ μικρά διαλύματα. Έτσι, καταρχήν σου πέφτουν τα χέρια κάτω από τον πόντο σου γκαράκι, δεν μπορείς να σηκώσεις πολλά κιλά. Θέλεις επαναλήψεις βέβαια σε αυτά, έτσι. Όχι, δεν θες πολλές επαναλήψεις. Θα βρεις τα κιλάκια τα οποία κάνεις. Στο τρίτο σετ, φίλε, θα έχουν μουδιάσει τα χέρια σου. Άμα μπαίνεις με 5 δευτερόλεπτα διάλειμμα, πίστεψέ με. Δεν χρειάζεται πολλές επαναλήψεις. Είναι μια προπόνηση η οποία δεν έχει καθόλου φθορά. Σε βάθος χρόνου δεν φθύρεσαι. Okay. Όσα χρόνια και να κάνεις, οι τένοντές σου δεν ζορίζονται, οι αθρώσεις σου δεν ζορίζονται. Έχει πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα. Από μένα πάνω το βλέπω. Φτάνω σε αγωνιστικά επίπεδα, καθαρά αγωνιστικά επίπεδα. Και η προπόνησή σου δεν διαρκεί παραπάνω από 20 λεπτά. Μετά θες να κάνεις και διάδρομο, θες και κοιλιακούς, κάνεις ό,τι γουστάρεις. Αλλά η προπόνηση με τα βάρη, το πολύ 20 λεπτά. Οπότε μια προπόνηση γρήγορη σε χρόνο, γιατί τώρα τόσο πιεσμένα που είναι τα προγράμματά μας, και αυτό παίζει ρόλο, παιδιά. Δεν έχει καμία φθορά. Πολύ σημαντικό. Αν θες να κάνεις γυμναστική για χρόνια, σε βάθος χρόνου δεν έχεις φθορά και έχεις υπέροχο αποτέλεσμα. Να λοιπόν ένα tip. Και διατροφούλα. Χωρίς διατροφή δεν υπάρχει. Το must. Τίποτα. Κλείνοντας, έχεις φρέσκο τατουάζ, θα μας το δείξεις. Και έχω και φρέσκο πάνισε. Και φρέσκο πάνισε, εντάξει. Λοιπόν, ναι, είναι μόλις το έκανε, κύριε. Μόλις τελειώσει. Ζάρα, είναι 2 ημερών. Defender. Είναι ναι, ακόμα εδώ άλλη φέση και τέτοια έχει απάνω. Τι λέει defend, αυτό λέει. Αυτό λέει defend. Ναι. Λοιπόν, αυτό εδώ λέει πάνις. Οι ήρωες που έχει απάνω αυτό το χέρι είναι ήρωες που τιμωρούν. Ο Κράτος, Hulk, δεν ξέρω αν φαίνεται. Φαίνεται. Και ο Πάνισερ. Θέλω και αυτός εδώ είναι ο λύκος που έχω στην ομάδα. Έχω 2 λύκους. Είναι ο άσπρος με τα κόκκινα μάτια που είναι ο λύκος που τιμωρεί. Ο άγριος λύκος. Γι' αυτό κοίτα εδώ, φιλέ, ουλές εδώ πέρα δεν μπλέκεις. Το βλέπεις, έτσι. Λοιπόν, οπότε αυτό το χέρι αντιπροσωπεύει την τιμωρία. Αυτό το χέρι αντιπροσωπεύει την υπεράσπιση. Έχει ήρωες που υπερασπίζονται. Batman, Superman και. Βγαίνει εδώ αποκλειστικό στην εκπομπή και είναι σε κύριε. Αποκλειστικό, πάμε. Εδώ θα γίνει Thor. Thor. Και εδώ είναι defenders, θα γίνει λοιπόν. Ο λύκος ο μαύρος με τα γαλανά μάτια. Που προστατεύει. Που είναι ο ήρεμος. Και εκεί πάμε στερεότυπα. Λοιπόν, τα μάτια είναι αυτό που λέει τι είσαι. Όχι το χρώμα. Και εδώ στο κέντρο θα έχω ήδη ξεκινήσει, θα το αποκαλύψω. Είναι κάτι το οποίο ενώνει αυτά τα δύο. Θα είναι όλο ένα μήνυμα. Όλο το σώμα θα είναι ένα μήνυμα. Μπράβο. Παναγιώτη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πέρασε καλά. Πέρασε καλά, φίλε. Τέλεια, τέλεια. Γούσταρα κουβεντούλα. Εδώ πέρα, όσες ώρες και να είχαμε. Είμαι σίγουρος. Ναι, δεν θα τελειώνει ποτέ. Δεν θα τελειώνει. Σε ευχαριστούμε που μπορεί να σε βρει ο κόσμος στο κανάλι στο YouTube. Εντάξει, θα τα βάλουμε και από κάτω. Στο Instagram που άνοιξε μόλις. Εδώ με τον Πάνισερ. Με τον Πάνισερ. Κόλλησε με τον Πάνισερ. Φίλε, χαιρόμαστε που σου άρεσε. Είναι Παναγιώτης Μίλα στα αγγλικά, γιώτα και όμικρον όλα, αναρθόγραφα, στο YouTube και Παναγιώτης.Μίλα είναι στο Instagram. Εκεί θα με βρείτε, βιντεάρες ανεβάζω στο YouTube και στο Instagram το άνοιξα, γιατί, άκου πόσο γαμάτος είμαι, έλεγα, τυπάρες μου, στείλτε μου μήνυμα να μου πείτε τι βιντεάρες θέλετε να φτιάξω. Και δεν έχει μήνυμα το YouTube. Ωραίος. Και έτσι άνοιξα το τέτοιο το Instagram για να μπορώ να δέχομαι εκεί πέρα request και τέτοια. Βέβαια, ξέρεις, έτσι εγώ είμαι ένας, οι τυπάρες είναι πολλές, οπότε υπομονή. Υπομονή, έτσι ενισχύει. Τώρα έχω και εδώ και Πάνισερ, οπότε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Παναγιώτη. Ευχαριστώ και εσάς. Καλά, φίλε. Εγώ ευχαριστώ, παιδιά, να είστε καλά. Ευχαριστούμε και εσάς που παρακολουθήσατε και αυτό το απλά και ανδρικά. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο καναλάκι και να πατήσετε και δίπλα το καμπανάκι που σα φέρνει τι ειδοποιήσει κινητέ συσκευέ. Ανανοούμε το ραντεβού μα στο επόμενο επεισόδιο. Γεια χαρά.